θέλω να δω πώς θα κατεβεί ο προπονητής. Δηλαδή θα κατεβεί με το κάτς το παιχνίδι που έκανε ο Τσαπίντο πέρσι, το κλέψιμο, τον κλεφτοπόλεμο του 1-0, να κατεβεί και να θέλει να παίξει ποδόσφαιρο όπως έπαιζε με πιο μικρές ομάδες. Θαραλέος, Φοητσάρης. Τους τρεις, ναι, ο Λαραμπίεν τέταρτος. Ο ένας είναι ο Καπενάκη αδιαπραγμάτευτος. Ναι, νούμερο 1, αδιαπραγμάτευτο ρε φίλε ο Καπενάκη. Νούμερο 2 είναι ο Αίλτον. 3, μιλάς τώρα ότι έφερες δυο... Ένα άλλο είδους παίχτες όμως. Έφερες δυο Φεράρι μες στο ΑΠΟΕΛ. Φέραμε 2 Φεράρι μες στο ΑΠΟΕΛ. Εντάξει, να κομπαγιά μοντέλα. Αλλά Φεράρι όμως. Αλλά Φεράρι. Και έφερες και τον Jetski, ο οποίος είναι ένα μπελό 4-wheel drive που πάει δεξιά-αριστερά, φκένει, κατεβαίνει δεξιά-αριστερά, ποτσίποδα. Φίλε, είναι ηλεκτρικό αυτοκίνητο ρε φίλε. Τέσλα. Κοίταξε, πιάνε το πρωτάθλημα πέρσι μετά από όλον τον κόπο βασικά, όλον το άγχος που περιμέναν τόσα χρόνια και με τις σκληρώσεις που είχαμε, θεωρώ πιάσαμε το μίνιμουμ βασικά. Όχι. Ο μεγαλύτερος επιθετικός στην ιστορία του ΑΠΟΕΛ είναι ο Γκόκιτς. Μιχαλοβίτς, καλησπέρες. Καλησπέρα. Λοιπόν, το κουβέντα να γίνεται ρε φίλε παραμένει σταθερός στις ρίζες του. Όταν ξεκίνησε τούτη προσπάθεια είπαμε ότι θέλουμε να φκένει η φωνή του αγνού του απολίστα. Διότι δεν είμαστε οι μόνοι αγνοί απολίστες. Ξεκινούμε φέτος τους καλεσμένους ρε φίλε με τον Κωνσταντίνο μας. Γεια σου Λεβενκιά μου. Καλησπέρα, χαίρετε, γεια σου Στυλιανέ, γεια σου Μιχάλη μου. Να μιλήσω για την ομάδα μας, την αρρώσκια μας. Και να τα πούμε στη συνέχεια για τώρα και για πιο μετά. Γενικά συναισθήματα ρε φίλε που το ρόλο κόστες της φετινής χρονιάς. Κοίταξε, πιάνε το πρωτάθλημα πέρσι μετά από όλον τον κόπο βασικά και όλον το άγχος που περιμέναν τόσα χρόνια και με τις σκληρώσεις που είχαμε θεωρώ πιάσαμε το μίνιμουμ βασικά. Δηλαδή η ευρωπαϊκή μας πορεία ουσιαστικά ήταν τον κόλ του Μαρκίνιος που ήταν το μίνιμουμ και μετά έδειξαμε νομίζω έναν τίποτε. Ναι. Και μαχούμαστε τώρα να σώσουμε, να βελτιώσουμε τι μπορεί να γίνει. Πιάσαμε άλλο ένα-δυο παίχτες. Εγώ θέλω να περιμένω άλλο λίγο να δω πώς είναι να στρώσει η ομάδα, να έρθουν δύσκολα παιχνίδια, τα ευρωπαϊκά, που είναι πιο σε ένταση παιχνίδια και θα σου χαριστούν, δεν είναι ούτε η Σαλαμίνα ούτε η Ένωση. Ναι. Και να δούμε πραγματικά πού μπορούμε να στοχεύουμε. Φίλε, ως τα τώρα μιλούσω είναι μια φορτουνιασμένη χρονιά. Μπήκε δηλαδή καθαρά πολιστική χρονιά. Με τα τέγια πάνω της και τα τέγια κάτω της. Λοιπόν, μέσα σε τούτα ούλα, μέσα σε τον κικαιώναν τώρα πληροφοριών, γεγονότων, προβλημάτων, αισιοδοξίας, χαράς, τώρα διανύουμε, είμαστε πάνω σε έναν κύμα που δείχνει μόνο θετικά τη στιγμή την εβδομάδα. Πώς κατάφερε και γύρισε το κλίμα μέσα σε μια εβδομάδα που υπάρχει 3 μήνες. Εν είμαι σίγουρος αν γύρισε. Απλώς είμαστε σε μια φάση καλύτερη που εκείνη που ξεκινήσαμε. Μάλιστα κύριε. Αν πραγματικά δούμε ότι γύρισε, πρέπει να πάει να χτυπήσεις τον Άρη στη Λεμεσόν, να πάει να πεις καλήσεις στην Ομόνια, να πιάσεις πόντους στην Ευρώπη. Εν ήξερα είμαστε σε αυτό το στάδιο. Θέλω να περιμένω άλλο λίγο, όχι γιατί εν είμαι αισιόδοξος, απλώς γίνεται πριν και εβδομάδες να μπορείς να παράξεις φάσεις και μετά σε 2 εβδομάδες να κάνεις υπερβολικά μεγάλα βήματα μπροστά. Ναι. Και χτες το παιχνίδι
έδειξε μας τον ότι με λίγη πίεση, με λίγες ο αντίπαλος θα μας σε πιέσει πιο σωστά, οι αδυναμίες μας αν τζαμέ ακόμα ειδικά πίσω. Έχει ομάδες που θα μας να τα επικαιρώσουμε και μπορούμε να επικαιρώσουμε τζάσχημα. Πίστη ότι να βελτιώσει όσα μπορεί ο προπονητής μας, να χαρώ με τις επιτυχίες τις πραγματικές, να πάω να δέρω που πρέπει να δέρω. Γιατί ακόμα δεν είμαστε νομίζω τζαμέ. Απλώς πιάσαμε την ψυχολογία να πούμε ότι έχουμε τελικά λίγο υλικό καλό και να χτίσουμε μπαστιόν, να βελτιώσουμε. Εν έχουμε γίνον τη μιζερκά της Ευρώπης βασικά νομίζω. Όταν λες μιζερκά της Ευρώπης δηλαδή... Φίλε, πιο εύκολες κληρώσεις σε παρακαλούσαν κάτω να πέσουν με τις αντιπάλους. Ναι ρε, ναι. Δηλαδή παίξαμε Κοπεχάγη, θυμούμε και κλαίμε τα μάθηκια μας που και να αποθωρούσαμε. Με τούτους δεν μπορούσα να παράξω φάσεις για γκολ, ας πούμε. Δηλαδή ήταν καταθλιπτικό να περιμένεις τόσα χρόνια και σπουδάθλημα. Το Europa League έπρεπε να το είχαμε άνετα αν έκαναμε σωστά πράγματα που το καλοκαίρι και μετά. Δεν ήταν ομάδα Ρίγα να μας αποκλείσει, το σίγουρο. Ναι, αλλά δεν ήμασταν και εμείς ομάδα να μας αποκλείσουμε τελικά. Έτσι όπως παίξαμε σίγουρα ρε φίλε, επέρασε η καλύτερη ομάδα στα δύο παιχνίδια. Δεν έκαναμε κάτι καλύτερο τους. Ακριβώς. Ενώ έπρεπε. Εν ήταν υπερομάδα. Απλώς εμείς δεν μπορούσαμε να κάνουμε κάτι καλύτερο που λόγω τους. Και ήμασταν αδύνατοι να το κάνουμε. Τώρα το γιατί και ποιος στέει... Εδώ είμαστε να συζητήσουμε. Βεβαίως, ναι, να τα πούμε. Να πάμε λίγο στα δύο τελευταία παιχνίδια. Τελευταία μας εκπομπή ήταν μετά από το Καρμιώρισσα από ΕΛ το 0-3, όπου ήταν το πρώτο δείγμα της ανάκαμψης. Ενδιάμεσα προκύψαν το Ένωση από ΕΛ 0-4 και το από ΕΛ Σαλαμίνα 3-1. Ένα σχόλιο Μιχαλόβιτς μου νομίζω που το Ένωση από ΕΛ, τι λες για το Ένωση από ΕΛ? Εύκολη νίκη. Εύκολη νίκη. Πιστική εμφάνιση. Και ξεκίνησε νομίζω πλέον ο Ντομίνγκες να αφήνει λίγο το στίγμα του στην ομάδα σιγά σιγά. Επιτέλους θεωρούμε την ομάδα να κάνει πράγματα τα οποία δεν είδαμε με το Tiny Coach. Έφυγε που το σμπολ. Άρα, για να μην ξεχάνουμε στελά μου, ο τύπος που είναι της μάπας κατ' εσένα, σε σχέση με τον τύπο που ήταν της μάπας κατ' εσένα, υπάρχει μια σχετική διαφορά, η οποία πρέπει να βγει κοτσούδα. Λοιπόν, καταρχήν θέλουμε μια ομάδα η οποία και στα δύο παιχνίδια, και μιλώ και για στα τρία παιχνίδια που δέραμε ως τώρα. Γιατί νομίζω ότι με την Σαλαμίνα ήταν μαγική εικόνα το 3-1, δηλαδή απλώς χαλαρώσαμε εμείς και βάλαμε στον κολλή Σαλαμίνα. Μην χαλαρώναμε πώς σας βάλουμε και τετάρτο. Απλώς χαλαρώσαμε υπερβολικά και είχαμε το και παρατήρηση ο προπονητής να πούμε μετά αυτό. Αλλά ξεκίνησαμε να θεωρούμε πράγματα στο Απόελ που δεν τα είχαμε δει ως τώρα. Δηλαδή, αλληλοκαλύψεις, γραμμές κοντά, εναλλαγές συστημάτων, οι παίχτες να ξέρουν να μπορούν να κάνουν μέσα στον αγωνιστικό χώρο, να ξέρουμε πότε πρέπει να πιέσουμε και με ποιον τρόπο πρέπει να πιέσουμε, κυκλοφορία της μάπας, φυσική κατάσταση που βελτιώθηκε πολλά, και ακόμα είναι βελτιώθηκε τέλεια, ακόμα έχει πολύ περιθώριο βελτίωση, φυσική κατάσταση. Ναι ρε φίλε, νομίζω ήταν μια εύκολη νίκη, ήταν μια πολύ εύκολη νίκη, δηλαδή καθαρίσαν το πάρα πολύ εύκολο το παιχνίδι. Και η ομάδα δείχνει να ανακάπτει. Είναι το που είπε φυσικό κότσος ότι, κοιτάξτε, παιχνίδια τα οποία τούτα είναι αναμενόμενο ότι πρέπει να τα δέρεις. Πρέπει να τα δέρεις. Όμως εδέραμε τα, δεν πρέπει να ξεχνούμε κότσο μου ότι, δεν πρέπει να αποτελούμε, εδέραμε τα πολλά πιο εύκολα από ότι περιμέναμε και τα εδέραμε με πιστικό τρόπο και τα τρία τα παιχνίδια. Έλαλο ότι του το λαλεί κάτι για τη συνέχεια, αλλά τουλάχιστον δείχνει ότι η ομάδα δεν είναι σε κανέναν σημείο τόσο κακή και δεν έχει τόσες πολλές ελλείψεις όσο περίμενα. Υπάρχουν ελλείψεις στην ομάδα. Υπάρχουν ελλείψεις να αναλύσουμε στην πορεία. Αλλά η ομάδα θεωρώ ότι έδειξε ότι έχει πολύ υλικό και απλώς ο προηγούμενος ο Χάπαρος δεν ήξερε να μπορεί να κάνει με την ομάδα. Αυτό είναι η πραγματικότητα. Δηλαδή υπάρχει κανένας από εμάς τους τρεις που πιστεύει ότι με τον το Απόελ που θεωρούμε τώρα τη Ρίγα δεν θα την επερνούσαμε αέρα και θα δέναμε και στα δύο παιχνίδια. Θα δέναμε και στα δύο παιχνίδια τη Ρίγα.
Δεν ξέρω τι αν μπορεί να γίνει. Τα παιχνίδια με την άλλη που πήγαινε και ο Μήνος Τσάπιος και έφαγε 5. Τη Σλόβα. Θα είμαστε πολλά πιο ανταγωνιστικοί. Και τη Ρίγα, εγώ θεωρώ ότι, λέω το ξεκάθαρα, θα την εδέρναμε αν είχαμε τον Ντομίνγκες. 2 εβδομάδες πριν το παιχνίδι με Ρίγα θα την εδέρναμε και έναν κανονικό προπονητή να νύχες, ναι. Δεν το λέω τώρα ότι ο Ντομίνγκες είναι κανένας προπονηταράς, προσέξτε, όχι, γιατί είναι να κριθεί και το στην πορεία, αλλά δεν μπορώ να πω ότι θεωρώ πράγματα ρε παιδιά. Δηλαδή ο άνθρωπος προχώρησε πολλά πιο γλύωρα την ομάδα από ό,τι περιμέναμε μέσα σε ναι, ρε, ένα μήνα. Από κάτι, Μιχάλη μου, ξέρεις ανάγκες του ΑΠΟΕΛ λόγω της πεσσερής του εμπειρίας. Η βάση του που δουλεύει εμπάνω κάτω η περσινή, ξέρεις ανάγκες της ομάδας. Και ήταν πολλά πιο εύκολο για λόγω του να μπει. Φαίνεται ότι κατάφερε και προχώρησε και είπαν και 5 πράγματα στους παίχτες, που είναι καλό. Ναι. Και θέλουμε κι άλλο όμως, εντάξει. Εγώ θεωρώ ότι τακτικά έχει κάποιες διαφορές με τον Πίντο. Θεωρώ ότι τακτικά είναι πιο θαράλιος από τον Πίντο ως τώρα. Έτσι πιστεύω. Ελλάδο δεν κάνει πρόβλημα. Διότι ο προπονητής ρε φίλε είναι και μόνο τακτική. Είναι και πολλά άλλα πράγματα τα οποία ο Πίντο πέρσι ξέρουμε πολλά καλό ότι ήταν και μάστερ στον αποδυτήριο. Δαμε να κρυθεί, δαμε ένας προς είναι και μόνο τακτική. Αλλά τακτικά είδα θωρώ πράγματα τα οποία μπορεί να μην τα δω από Πίντο πέρσι. Το δεύτερο ημίχρονο όμως του εχτεσινού θα το θέλουμε Πίντο να έχει έτσι πολλές γραμμές. Είδαμε το Πίντο σε πολλά παιχνίδια. Ότι η ομάδα έπεφτε ας πούμε. Είναι τα πράγματα να δούμε για να καταλάβω και εγώ. Να πούμε εγώ τσόμο ότι υπάρχουν και κάποια δικαιολογητικά για τον προπονητή χτες. Για το παιχνίδι με Σαλαμέ, αλλά έξω θέλω να πούμε τώρα. Για να μας εξήσω κότσος, ήταν που είδες ρε φίλε και στους ώρες. Την καθίζηση ας πούμε του 70 και μετά. Ήταν λογικό ότι να πέσει ομάδα, ειδικά επίσης και παιχνίδι μεσοβδομάδα. Απλώς ήταν αχρίαστο να προσπαθούμε να παράξουμε επιθέσεις μετά το 70 που καταλάβαινε ότι δεν μπορούσε να το κέντρο να πιέσει. Ναι. Και μπαίναν, οπότε πέφτε μέσα στο box η μάπα, λέω να φάω. Αν δεν σηκώνει τον κανένα κάποιο φαγιά, ας πούμε. Είναι καταφέρει να παίξεις 40 μέτρα την ομάδα, να το σβήσεις το παιχνίδι. Ναι. Μπορεί να είναι καλό τούτο γιατί να το σβήσουμε στο επόμενο. Εμάς εστίγησαν τώρα, δεν σημαίνει κάτι. Εδώ και όμως ο προεδρής κάποιες δικαιολογίες ρε φίλε. Δηλαδή είπαν ότι, εντάξει, είπαν πρώτα απ' ότι η ομάδα χαλάρωσε ένα δικαιολογητό, αλλά είπαν ότι την στιγμή είπαν κάποια πράγματα. Δηλαδή, δεν μπορώ να έχω τους παίχτες, τους που ξεκινώ ας πούμε να τους έχω να παίζουν. Κάποιοι παίχτες πρέπει να γίνεται το rotation της ομάδας, θέμα ξεκούραση, θέμα να πιάνουν κάποιοι παίχτες αγωνιστικά λεπτά. Άρα θεωρώ ότι τούτες οι αυξομοιώσεις στην απόδοση της ομάδας είναι να συνεχίσουν για ένα διάστημα. Αν είναι για ένα διάστημα δέχομαι το. Αν παίξουμε πιο σοβαρές ομάδες, να το πιερώσουμε. Εγώ χαίρομαι που σέβεται τους παίχτες πρώτα απ' όλα. Δηλαδή το LRB το χρόνο μπορεί να πιάσει πιάνει το. Ξέρεις ότι θέλεις το. Δεν μπορεί να τον κρούσεις. Ναι. Και θεωρείς ότι ας πούμε έπαιξε με τον Αμπάνια στο παιχνίδι με την Καρμιώτης. Μάλιστα. Έβαλε το Σαρφό στο παιχνίδι με την Ένωση. Εξαναπανήλθε ο Εμπάνια στο παιχνίδι με την Καρμιώτης. Με τη Σαλαμίνα. Το δείχνει ότι προσπαθεί να δώσει αγωνιστικά λεπτά και να κρατήσει όλους τους παίχτες τους γρήγορους. Ναι. Έβαλε τον Πίτσι ας πούμε χτες που την αρχή του παιχνιδιού. Εύκαλε τον Λαΐφιν, έβαλε τον Ντβάλι. Δοκιμάζει ο άνθρωπος να κρατήσει τους παίχτες του σε εγρήγορση, να μην τους κρούσει, να πιάνουν αγωνιστικά λεπτά, να ρολάρουν. Με ξεχάναμε ότι έχει μια ομάδα που είναι δική του και στην οποία δεν έχει καμία προετοιμασία. Προλάβαμε πολλά σοβαρά. Σημαντικό τούτο. Να προσθέσω και 3 φίνες. Συμφωνώ σε ούλα. Εμένα δεν με ανησύχησε καθόλου το ότι είχαμε την καθίζηση. Εντάξει, μ' άρεσε. Εμένα δεν μ' άρεσε. Εντάξει ρε φίλε, ακούστε, ωραία. Για μένα ένας είναι ο λόγος, τούτος που είπε και ο Κότσιος. Το κέντρο δεν μπορούσε να βγάλει πιέσεις. Ο Αμπάνιε τα είχε φτύσει. Λοιπόν, ο Κότσιος τα είχε φτύσει. Ωραία. Η ομάδα έμεινε που δυνάμεις. Οι αλλαγές δεν επολοβοηθήσαν, δεν μπορούσαν να κρατήσουν μπάλαν κανένας τους. Η Σαλαμίνα μόλις έκαμε το 3-1 ένιωσε ότι μπορεί ίσως να μειώσει. Θεωρώ ότι είναι θέμα της άμυνας, θεωρώ ότι είναι θέμα του κέντρου. Και ίσως και τον εξτρέμ μας που είναι εδώ κάνουν πάρα πολλές βοήθειες. Οπότε δεν με ανησυχεί. Και τούτο που είπε ο Κότσιος για μένα είναι πολλά θετικό το ότι σε εκείνο το 25 λεπτών δεν μπόρεσε η Σαλαμίνα να κάνει κάτι άλλο.
Δηλαδή, καλύτερα γίνονται κάποια πράγματα τώρα που νωρίς να τα βλέπουμε και να διορθώνουμε μετά. Αλλά ήταν 3 μάτσο ρε φίλε, αν ευκάλες το 20 λεπτό και το πρώτο 35 λεπτό με την Καρμιώτισσα, που ήταν μέσα σε μια εβδομάδα. Να. Για μια ομάδα που έχει average ηλικία πάνω από 30 χρονών, γερασμένη ομάδα. Δηλαδή, σε ποδοσφαιρικούς όρους είμαστε μια ομάδα γερασμένη, αν και έχουμε κάποιους παίκτες οι οποίοι τραβούν την ομάδα είτε σε βαθιά ποδοσφαιρικά γεράματα, είτε σε νεαρή ηλικία, ας πούμε, είτε στο πικ τους όπως είναι ο Μπάνια, όπως είναι ο Σαρφό που είναι παίχτες στο πικ τους, όπως είναι ο Δόνης που είναι πικ ηλικία τους, όπως είναι ο Ντβάλι ο Λαΐφης που είναι πικ ηλικία τους για τις θέσεις τους, όπως είναι ο Κιντιγιά που είναι πικ ηλικία του για τη θέση του, όπως και να έχει. 3 παιχνίδια, 3-90 λεπτά, πως είναι τα 3-90 λεπτά να έχουμε θέμα στα 60-70 λεπτά, θεωρώ ότι είναι πάρα πολύ καλό σημάδι για έναν προπονητή που τώρα έχει ξεκινήσει. Λοιπόν, αν και εγώ κατηγορήσω τον προπονητή και προφανώς φαίνεται ότι ήμουν περισσότερο αυστηρός από ό,τι έπρεπε προς το παρόν. Έδειξε μας τους 3 αγώνες ότι ήξερε τι έκαναν, ήξερε πώς να διαχειριστεί και τα αποδυτήρια αλλά και να εφαρμόσει τακτικά τις ιδέες του. Έπιασαν τις ιδέες του Σαπίντο, ανάπτυξαν τις σε λογικά πλαίσια με βάση τη δυναμικότητα των αντιπάλων μας. Ναι, διότι δεν μπορούμε να περιμένουμε ή δεν ξέρουμε αν σε πιο δυνατές ομάδες, με πιο δυνατούς αντιπάλους μπορεί να παίξει το ποδόσφαιρο. Αν μπορεί να παίξει ρε φίλε, βγάλω το καπέλο τώρα και λαλό σας, ωραία βρέμε προπονητή. Πρέπει να περιμένουμε και εμείς να δούμε. Το μεγάλο το τεστ ουσιαστικά ρε παιδιά είναι την Τετάρτη. Το πρώτο τεστ, σοβαρό τεστ. Όχι, εσύ διαφωνώ μαζί σου. Όχι. Ωραία. Διότι το Super Cup ρε φίλε είναι σημαντικός τίτλος. Το Super Cup δεν είναι σημαντικός τίτλος. Το λοιπόν, αν λάβεις όψη ότι μετά η ομάδα είχε συνεχόμενα παιχνίδια σε μια εβδομάδα 3 παιχνίδια και ακολουθούν μετά παιχνίδι ξανά στο πρωτάθλημα και μετά ακολουθεί ευρωπαϊκό. Ναι. Μπορείς να είσαι σούζα στα... Να κάνεις προτεραιότητες. Δεν είναι προτεραιότητα σου. Όχι, εννοώ οι προτεραιότητες είναι τα επόμενα ίσως, όχι τώρα. Δεν είναι το Super Cup. Άρα δεν είναι για μένα. Ναι, εγώ πιστεύω ότι να δοκιμάσει πράγματα στο Super Cup. Να αλλάξει τους μισούς πάλι. Όχι, για μένα δεν είναι προτεραιότητα. Για μένα η προτεραιότητα είναι το πρωτάθλημα και το ευρωπαϊκό. Μην ξεχνάτε ότι η ομάδα έφκαλε και κάποιοι παίχτες και μιας αλφα ηλικίας δεν μπορεί να το πιέσεις πολλά ρε κοπέλια. Κότσο συμφωνείς? Κοιτάξτε, όπως είμαστε τώρα, νομίζω ότι λαλό ο Μιχάλης έχει πολλά λογικό. Γιατί ουσιαστικά να πάει να πιέσεις 90 λεπτά αύριο. Και ένα φιλικό. Και ας το παιχνίδι να θέλεις έτσι έξυπνα, ωραία, ας σου περνά με 3 φάσεις. Κότσο μας να πω την αλήθεια, ένα φιλικό το Super Cup, λάκκον επίσημο φιλικό και τίποτε πάνω. Μα σίγουρα, αν βάλεις να πιάω Super Cup ή να πιάω 3 πόντους στην Ευρώπη, εσύ ώρα 3 πόντους στην Ευρώπη. Ένα λεπτό ρε παιδιά, ένα λεπτό. Με το ρόστερ που έχουμε, δεν μπορεί να παίρνουν εμπατημένοι full 2 φορές τευτό στα Χριστούγεννα. Ωραία. Λέγουν πάρε συγγνώμη. Είχε 5 χρόνια να πιω οτιδήποτε, πια έναν προάθλημα. Εγώ είμαι, δεν ξέρω, εγώ είμαι πεινασμένος. Θέλω το. Να σου πω ένα πράγμα, Στέλλα, εγώ πιστεύω ότι οι Πάφος μπορεί να είναι πιο πεινασμένοι από εμάς. Διότι δεν πιάνε τίποτε τους οι Πάφος. Τι είναι ναι ρε φίλε, αλλά θέλω το και εγώ, γιατί να μην το θέλω δηλαδή. Δεν είπα να πάμε ένα διάφορο ρε φίλε, αλλά δεν μπορεί να πάει στην ομάδα Σούζα ρε φίλε και να ξέρεις ότι είχες 3 παιχνίδια μέσα σε 8 μέρες και μετά είχες κοντά 2 παιχνίδια πάρα πολλά κρίσιμα. Μετά ποιον έχω, μετά είμαι 29η με τους Μαΐους. 29η και μετά ξεκινούμε. Πάμε Ιρλανδία. Ναι, ξεκινούμε μετά. Φίλε συγγνώμη, εγώ θέλω το, εντάξει. Θέλω η ομάδα να μπει μέσα, θέλω να δω και τον προπονητή πώς αντιδρά. Φίλε, ο προπονητής θα είναι ο πρώτος στον τίτλο σαν προπονητής. Αν μιλούμε λογικά τώρα, δεν υπάρχει περίπτωση να το πάρει σαν ένα testing ground για την ομάδα. Εγώ πιστεύω να πάει μέσα για να το κερδίσει. Και λόγω του ότι πιστεύω το πράγμα, θέλω να δω πώς θα κατεβεί ο προπονητής. Δηλαδή θα κατεβεί με το κάτσο παιχνίδι που έκανε ο Σαπίντο πέρσι, το κλέψιμο, τον κλεφτοπόλεμο του 1-0, να κατεβεί και να θέλει να παίξει ποδόσφαιρο όπως έπαιζε με πιο μικρές ομάδες. Δεν ξέρω, περιμένω να δω. Θαραλέος, Φοητσάρης. Ό,τι και να κάνει, σίγουρα θα πάει πιέσει.
να προσεγγίσει διαφορετικό παιχνίδι. Να πάει να το πιάσει σιγά σιγά, πιστεύω. Σιγά σιγά ήταν που σημαίνει, σημαίνει επιφυλακτικά. Σημαίνει ότι δεν θα μπορώ να πρεσάρω... Όχι, κότσο μου, αφού ήδη έδειξε ήταν που θέλει να κάνει. Με ποιες ομάδες όμως? Όχι, με όλες είναι έτσι. Άμα το κάνουμε με ποιες ομάδες είναι να κάνουμε και με τις πιο μεγάλες. Θέλει ο άνθρωπος να έχει positional play, να είναι κοντά οι γραμμές. Positional. Θέσεις. Λοιπόν, ναι, positional play, συγγνώμη. Όχι position η κατοχή. Positional play. Λοιπόν, να έχει κοντά τις γραμμές. Δεν θέλει να μεγάλες αποστάσεις μεταξύ των γραμμών. Προτιμά να το πάρει πιο αργά το παιχνίδι και να χτίσει σιγά σιγά. Πιστεύω ότι να δούμε σε ακόμα στον υπερθετικό βαθμό με τις ομάδες. Έτσι πιστεύω. Να δούμε. Εγώ πιστεύω δηλαδή, ότι... πιστεύω ότι θα πάει, με την Πάφο δεν θα πάει υπερβολικά επιθετικά. Τούτο θέλω να πιστεύω. Δεν ξέρω τώρα αν ο θεσμός τους μπορεί να σου πει ρε κουμπαρά, εντάξει, θέλω τον άλλα που είναι άλλοι, εντάξει, και να τις φάμε είναι ο τέλος του κόσμου, να μπω να δοκιμάσω κάποια πράγματα μου φκούσει. Ένα λεπτό ρε Μιχαλοβής μου. Οπότε θα παίξει όπως παίξει. Ήταν πολλά επιθετική ομάδα. Δεν ξέρω άλλο σου. Που τούτο που έχω δει ως τώρα, ο τύπος παίζει έναν ποδόσφαιρο ελαφρώς πιο συντηρητικό, διαφυλάσσει τα νότα του και χτίζει σιγά σιγά μπροστά. Ελαφρώς πιο συντηρητικό που τον Καγιέχο ή που τον Σαπίντο? Που τον Καγιέχο. Που τον Σαπίντο? Ναι, που τον Σαπίντο θεωρώ ότι είναι πιο προχωρημένο το σύστημα. Το δοκιμάζει παραπάνω πράγματα. Και είδαμε το και στο μάτσο με την Ένωση Νέων Παραλυμνίων, ας πούμε, που γύριζαν 3-1-6, 3-2-5, ας πούμε, έτσι πράγματα. Έκαμνε τα ρε και ο Σαπίντο του απέσαι με τις μητσές. Έκαμνε, δεν ξέρω αν το έκαμνε έτσι βαθμό. Και με την Άχνα έκαμνε το και μέσα στη Σαλαμίνα. Συνεχίστε την κουβέντα. Άρα, δεν το θέλω να... Ας πούμε ρε φίλε, είναι θέλω και το... Αν το νέο πάει στον Καγιέχο, είναι το ανόητο το ποδόσφαιρο ρε φίλε. Ο άνθρωπος και όσοι παίζει ανόητο ποδόσφαιρο για τα πάντα. Πιέστε μπροστά, μακριά οι γραμμές, πιάννα μας το transition οι άλλοι, εσύρναν μας το, δεν ξέραμε να μπορούν να κάνουμε, πιάνναν οι παίχτες μας την μάπα, δεν ξέραμε να μπορούν να το λόγουν. Θωρείς συνέχεια ένα αλλαγές θέσεων, αν δεις το παιχνίδι, είδαμε και τα παιδιά του Falls 9 που τον αλήσα ρε φίλε, έχει συνέχεια ένα αλλαγές θέσεων τα πόλη. Ναι ρε. Πολλά σημαντικό πράγμα τούτο. Δηλαδή να μένει... Και ο προπονητής είπε στις δηλώσεις του, εγώ έπιασα δύο πράγματα, δεν ξέρω αν πρόκειται στις δηλώσεις του που κάνουμε μετά στην τηλεόραση. Όχι είναι στη δημοσιογραφική. Σε Cablenet. Προσέξτε το που είπε. Τι είπε? Θέλω πάντα 4 παίχτες μέσα στα τετράγωνα. Θέλω να έχουμε πλήρη ισορροπία μπροστά και πίσω και θέλω να έχουμε γρήγορη ανάκτηση της μπάλας μόλις τη χάσουμε. Κάποια πράγματα που δεν είδαμε, ας πούμε, επί Καγιέχου. Αλλά αυτό το πράγμα για να γίνει και να τον μπορεί να το κρατήσει σταθερά σε 90 λεπτά, να πάρει διάστημα να γίνει. Να που είπε το πρώτο, θέλω 4 παίχτες μέσα στα τετράγωνα. Θέλω 4 παίχτες μέσα στον box του αντιπάλου. Όταν επιτίθεσαι. 4 παίχτες. Θέλεις πολλά τρεξίματα να κάνεις αυτό το πράγμα. Για να... όπως το λες. Έτσι είπε ρε φίλε. Νομίζω είμαι σωστός. Και ας το λέω νομίζω είπε ότι θέλω 4 παίχτες μέσα στα τετράγωνα. Κοίταξε ρε φίλε. Όταν επιτίθουμε λέει. Εγώ θέλω αθροπροπονητή επιθετικό ρε φίλε. Είναι η πελάρα με αθροπροπονητές επιθετικούς που έχουν κατοχή. Εν το στυλ που αρέσει και μίλησα πολλές φορές, συγγνώμη, και μου πεις ό,τι θέλεις. Μίλησα πολλές φορές για τον DNA του Αποελίστα, το οποίο ουσιαστικά αλλίωσε τον Γιοβάνοβιτς. Αλλίωσε τον, εμπλούτησε το όπως θέλεις πες το. Ο Γιοβάνοβιτς ρε φίλε έμαθε μας το Αποέλ το κυρίαρχο, των αργών των ρυθμών, που κρατά τη μάπα έξω από τα καρέ του αντιπάλου και γυρίζει ως παύρη φάση και έχει 65-70% κατοχή. Και έμεινε σε όλους τους Αποελίστες του το πράγμα, που το έκανε και ο Κριστιάς για και 3 μήνες και θέλεις τον το πράγμα. Επίεν και πέρσι, έτσι καιρόν, τέλη του Σεπτέμβρη, αρχές του Οκτώβρη, να το κάνει ο Σαπίντο. Ναι, επίεν και έκαμε το πέρσι. Εκτός που το παιχνί με τον Άρη Μπατίκος έχασαμε που είναι το πέναρτι μούφα, αλλά το Αποέλ ξεκίνησε και έκαμε το πέρσι, μετά έμεινε που δυνάμεις. Μπορεί άλλα προβλήματα τα γνωστά, μπορεί δεν είχαμε φυσικά με τις επιλογές φέτος, αλλά τον DNA του Αποελίστα είναι τούτο. Και ο Αποελίστας εκτιμά τους προπονητές. Μακάρι να το κάνει, εμένα αρέσκουν τα πράγματα. Εγώ είδα ας πούμε μια ανάλυση, είδες την ανάλυση μου όσο βάλανε οι Falls 9. Βέβαια ρε, 15 φορές. Είχε σε μια στιγμή 6 παίχτες, αρέσκουν το πάρα πολλά τα τρίγωνα μεταξύ των παίχτων. Δηλαδή να γυρίζει συνέχεια να γυρίζει το τρίγωνο που κάνουμε transition μπροστά, αλλά έδειξε και κάποιες φάσεις που είχαμε
και δείξαν το καθαρά. Είχαμε 6 παίχτες, ρε στυλ, δεν το είδαμε το πράγμα. 6 παίχτες οι οποίοι ξέρουν οποιαδήποτε δεδομένη στιγμή ήταν μπροστά από τα τετράγωνα του αντιπάλου και ξέρουν οποιαδήποτε δεδομένη στιγμή ποιος είναι να κινηθεί πού, ας πούμε. Δηλαδή να φέρνεις τον Λαϊφή πιο μπροστά, να παίρνεις τον Κωνσταντίνοφ πολλές φορές πίσω κεντρικών αμυντικών. Πρόσεξες αυτό το πράγμα. Μάλιστα. Θωρεί κάποια πράγματα ο άνθρωπος. Τώρα, λέω με μικρές ομάδες που παίξαμε, αλλά θωρείς όμως κάποια πράγματα. Μπορεί για καλό μας έδειξαν με τις ομάδες. Σίγουρα. Γιατί ουσιαστικά είναι προετοιμασία που κάνει τόσο. Δηλαδή αλλάζει τους παίχτες, διαρρυθμός σε όλους και πιστεύω για να αλλάξει η μισή δεκάδα να βρουν και κανένα να κάνει. Ήταν που μας ήρθε που παίξαμε με μικρές ομάδες. Και εγώ πιστεύω ούτε το Ελάραμπι να ξεκινήσει, να τον αφήκει λίγο, θέλεις το για πολλά άλλα πράγματα. Και αν βάλεις ένα 20 λεπτό, αν θέλει να χτυπήσει το παιχνίδι κάτι. Να σου πω ένα πράγμα που μου ανησυχεί. Ότι ο Ελαραμπή είναι τόσο unique παίχτης μες στο ΑΠΟΕΛ που η απουσία του είναι εξάρτηση βασικά. Η απουσία του... Μάλιστα. Φίλε, είπε το κότσιος. Είναι εξάρτηση. Εν έχουμε τίποτε μετά. Δηλαδή, να αποσταθεροποιεί πολλά την ομάδα και πρέπει να ψάξει να έβρει. Δυστυχώς δεν έχουμε άλλον παίχτη που να κοντεύει. Δηλαδή, δεν μπορώ να περιμένω ότι ο Ντράζιτς θα μπορέσει να καλύψει επουδενή λόγω το κενό του Ελαραμπή, οπότε πρέπει να βρει άλλους τρόπους να το καλύψει με εσωτερικές αλλαγές. Και μια αλλαγή η οποία περιμένω να δω που είναι να μου παίξει πολύ μαπά και είδαμε το προχτές είναι ο Πίτσι. Ο Πίτσι είναι πολλά μεγάλης αξίας παίχτης, παιδιά. Να τους πάρουμε έναν όμως. Για να πάνε και στον Πίτσι, αλλά δεν ξεκινήσαν ένα ραμπί. Yeah. Θέλω να ακούσω άποψη, δηλαδή, στο πάνθεον των με άλλων επιθετικών που περάσαν που τα πω. Έχει επιθετικούς τρομερούς που επέρασαν. Πού το βάλετε ρε παιδί μου, είναι τα λίγα που είδετε. Πολλά γλυόρα να πούμε. Εντάξει ρε φίλε, πρώιμες που ήταν που κάνουν εντάμε, δηλαδή είμαστε στην εκπομπή που μας καιρώνει μισόν η κάθε εταιρεία και λαλούμε. Υπάρχει ένα θετικό, ότι φαίνεται ότι ήρθε να παίξει μαπά. Μπράβο, πολλά θετικό. Τούτον, υπάρχει και το άλλο ότι κοντεύει η ηλικία μας 40 δηλαδή, εμένα τουλάχιστον. Μεγάλε, πιο μεγάλος παπίστευτο. Δεν έχει backup, ποιος είναι να αντικαταστήσει. Δεν παίξει 55 παιχνίδια ρε, για τα ευλογημένα. Δεν έχουμε. Και εκτός τούτου, για να βοηθήσεις έτσι οι παίχτες, όταν δεν παίζουν, σήμερα να σκοράρει κάποιος άλλος. Ο Μαρκίνιος είναι παίχτης. Σκοράρει αρκετά πέναρτη, αλλά και με τον κόλφο βάλε προχτές, μπορεί να έχει άλλο 5 άλλα παιχνίδια θα το βάλει. Όχι τον καλά, ούτε εκείνος τα κέντρο μας, ούτε εκείνος σκοράρει. Ενώ δεν έχεις παίχτη, ούτε ο Κωνσταντίνοφ να σκοράρει. Αξίζει να πιέσεις κάποια από σούζ, κάποια από τσεπάκα, αλλά όχι κάθε φτώμα. Γι' αυτό θα λαλοποιήσει μεγάλη προσήλιστα. Οπότε πρέπει, όταν δεν παίζει, όταν είναι καλά, κάποιος άλλος να κάνει τη δουλειά. Τούτον είναι για να φανεί η μαγκιά του προπονητή. Ρε, πόσες φορές είπετε, όποτε είναι επιθετικός, ξέρεις ρε, όποτε έχουμε το... Όποιος ζήπορ επιθετικός, όποιος επιτιθέμενος παίχτες στα πολύ είναι μπροστά από τον πορτάρι. Πόσες φορές, πάντα να λες που μέσα σου, κάμε το έτσι, όποτε και να του πεις να το κάνει, ναι. Πόσες φορές είπες που μέσα σου, ρε ξέτη ρε κουμπάρε που πάρω του τσίπα ρε το. Και κάμε το Ελαραμπή ρε φίλε, προχτές, τέλεια. Φίλε, μια στις 3 φάσεις, άμα την πάει μάπα και άμεν γκολ. Δηλαδή, ο στατιστικό, και είναι too much, μπορεί να είναι και 3 στις 3. Μια στις 3 είναι το μήνυμο του. Αν μιλήσω για το Ελαραμπή σαν killer, γιατί το μεγάλο το χαρακτηριστικό είναι ο killer, είναι η αίσθηση του γκολ. Να τελειώνει τις φάσεις. Μπράβο. Δηλαδή, έχουμε παίκτες που μπορεί να κάνουμε καλύτερα πράγματα. Ο Ελαραμπή, πιο έξω από τα τετράγωνα, αλλά ο Ελαραμπή έχει την αίσθηση του γκολ. Πρέπει να πάω πάρα πολλά πίσω, ρε κοπέλια. Ούτε ο Σολάρη είχε αυτή την αίσθηση του γκολ. Καβενάκι. Πάμε. Πρέπει να πάμε, είπες το, πρέπει να πάμε στην εποχή του Καβενάκι για να ξαναδώ έτσι παίχτη. Που εκείνον τον καιρό δεν ξαναφέραμε έτσι παίχτη. Με Πιέρο συγκρίνησο, φίλε, απλά θέλω να μην βάζω την κουβέντα να την προχωρήσω την κουβέντα. Ο Πιέρος είναι ένας μαχητής, ο οποίος δεν έχει καμία σχέση την αίσθηση του γκολ με ο Ελαραμπή. Ο Ελαραμπή ρε φίλε είναι killer ρε φίλε. Μιλώ για τον Ελαραμπή στα 30 κιό, μιλώ για το σημερινό Ελαραμπή που θωρώ τώρα. Αλλά ο ένας, φίλε, ο Πιέρος θεωρούσε στον πάνω κάτω, έκανε άλλα πράγματα. Ο κάθε επιθετικός
να σου προσφέρει και μπορεί να σου προσφέρει. Ο Πιέρος, η πίεση που βάλε μπας στους αντιπάλους, Ήταν αφόρητη. δεν σταματούσε. Και έβαλε σου και πολλά σημαντικά γκολ. Και βάλε και πολλά γκολ τη Μπορεί να μην χρονιά πριν, έβαλε φίλε. πολλά, δεν έβαλε 45 ας πούμε. Ρε φίλε, είσαι στο 15 στους όμως. Αλλά τα γκολ που έβαλε ήταν κάποιοι ήταν 3 βαθμοί και βάλε. Ωραία, οκ. Να σας βοηθήσω λίγο τι θέλω να πω. Αλλά ποιους παίχτες είναι ο Πιέρος όμως. Ωραία, να σας βοηθήσω λίγο. Θέλω να σας βοηθήσω για να καταλάβετε. Λοιπόν, ξεκινούμε. Έχουμε LRMP. Ωραία. Έχουμε τον Αετών. Να σας τους πω ούλους και θέλω να πείτε τούτος είναι καλύτερος πας στα ρεγιό. Όχι, συνολικά σαν επιθετικό. Και είναι προσωπικές απόψεις τούτες ρε. Συνολικά σαν επιθετικό. Περιμένετε, συνολικά σαν επιθετικό ρε. Ποιος θέλει τα σίτσια με. Ράγκ 1, 2, 3. Έχουμε LRMP, τον Αετών, Πιέρο, Ντεκαμάρκο. Ήταν ωραίος ο Ντεκαμάρκο, ήταν αγάπη μου και εμένα μεγάλη. Καβενάγκη, Αέλτον Αλμέιδα, ναι, και Μυροσάβγεβιτς. Ο Μύρο. Φίλε, ο Μύρο ήταν με άλλη αγάπη και εκείνος. Μπορώ Είπα σε 7 ρε να φίλε. σας κατατάξω τώρα αμέσως. 3, πες μου 3. Τους 3, Ναι, ο Λαραμπή είναι τέταρτος. Τέταρτος LRMP. Πες μου τώρα 2-3. Ο ένας είναι ο Καβενάκη αδιαπραγμάτευτος. 1. Ναι, νούμερο 1, αδιαπραγμάτευτο ρε φίλε ο Καβενάκη. Νούμερο 2 είναι ο Αίλτον. Ναι. 3, ποιες όλες μου είπες? Φίλε, ξανά. LRMP, ο Αετός, Ντεκαμάρκο, Πιέρος, Καβενάγκη, Αέλτον Αλμέιδα, Μυροσάβγεβιτς. Όχι, τρίτος ο Λαραμπή, τέταρτος ο Μυροσάβγεβιτς. Τέταρτος ο Μύρο. Ναι. Να μου πουλάλεις ρε φίλε. Αδικούμε κάποιους έτσι, και είναι κρίμα. Πες τους. Ο καθένας μέσα στην εποχή του και ποιον μπορούσε να προσφέρει. Πρέπει να βάλω και για αν το άλλον, πάρουμε ρε ποδοσφαιρικά- Πρέπει να βάλω και για Όχι, άλλον, ρε φίλε, ναι. άιστο για αν να, το είναι πάρουμε- μιας άλλης εποχής. Αν το πάρουμε ποδοσφαιρικά, εκείνον που εσέρεσουν να θωρείς ήταν τον Αλμέιδα. Εμένα έβαλε πολλά γκολ, αλλά ρε φίλε ο άνθρωπος ήταν εξωγήινος για τα δεδομένα μας. Νούμερο είναι Αλμέιδα δηλαδή. Για μένα ναι. Ο Καβενάκη όσον έπαιξε, δηλαδή και διάρκεια μες στο Απελά, ο Καβενάκη όσον έπαιξε και εκείνο εσέρεσουν να Εγώ τον θωρείς. είχα άνετα τον Αλμέιδα δίπλα, φανταστείτε τώρα έχεις Αλμέιδα, λίγο έξω από τετράγωνα και μέσα στα τετράγωνα Ελαραμπή Καβενάκη. Ένα λεπτό ρε στον κότσο να γιώσει ο νούμερο 1, 2, Και, 3. Οπότε είπες μου πρώτον, Αίλτον, Αίλτον, λόγω εκείνου, αν σου αρέσκει μα παρε φίλε, αρέσκει να θωρείς και να που κάνει. Τούτον εννοώ. Εν έβαλε πολλά γκολ, αλλά ουσιαστικά φίλε, ήταν αλλού. Ήταν αλλού. δεύτερο, Ο Καβενάκη, παιχταράς, ασυζητητή και να βάλω Μύριο Ισάβεβιτς εγώ ή τον Πιέρον εντάξει μετά. ξέχασα ας πω ένα, το Ράφικ Τζεμπούρ. Τη μια τη χρονιά του Τζιμπούρ που ήταν Τζιμπούρ. τρομερός. Η επιθετική εγκρίμα να τους συγκρίνεις έτσι, γιατί είναι και οι παίκτες που έχουν γυρών τους. Δηλαδή, ο Αίλτον είχε τον Μαντούκα να του παίρνει την μάπα και σέντρες του Τρίσκο, είχε Χαραλαμπίδη. Ο Αίλτον έπαιξε με την Dream Team του Αποέλ. Ήταν η Dream Team του Αποέλ. Σίγουρα. Ωραία. Να Είμαστε σας δω- συνδεδεμένοι μαζί. να δηλαδή, σας δω και εγώ το δικό μου χωρίς προτιμήσεις. Ποιους θεωρώ ότι όντως ήταν οι καλύτεροι παίχτες ρε φίλε. Νούμερο 1 ο εξωγήινος, εγώ δεν το συζητώ και δεν μπορώ να συγκρίνω με κανέναν. Ήταν αιχμή του δώρατος στην καλύτερη ομάδα που πέρασε ποτέ μου στην Κύπρο. Ήταν ο καλύτερος, ήταν ο εξωγήινος. Ό,τι ελάλες για το Μέση εφάρμοσες το πάρο του. Ήταν ο εξωγήινος ρε φίλε. Ήταν ο top του top. Έκαινε την μάπα και τριπλάνες και αριστερά. Έχεις ένα δίκιο. Ρε φίλε, όπως τα θωρώ εγώ, αλλά για μένα... Φυσικά να πούμε ότι ο εξωγήινος ήρθε στο πικ του ρε φίλε. Γιατί Ναι. ο Καβενάκη στο πικ του έτζερκε του. Μιχαλόβιτς, Όχι, και όχι, συζητούμε τώρα Ο ποιος ήταν ο Καβενάκη είναι ο καλύτερος παίκτης μεγαλύτερος. στο Ο πικ. Καβενάκη είναι ο μεγαλύτερος. Σαν όνομα είναι το μεγαλύτερο όνομα που έφερε ποτέ το Αποέλ. ρε φίλε. Βέβαια, και ορίσε. Ναι. Και ορίσε. Ο Καβενάκη θεωρώ ότι είναι πιο μεγάλο όνομα. Είναι πολλά μεγάλο ονομαστέα. Δηλαδή, τον Γιώργο ο Καβενάκη δηλαδή. Ο Ρίσε ήταν πιο μεγάλο όνομα, αλλά ο Καβενάκη ήταν... Διότι η θέση του ήταν τόσο ανώτερος που οι υπόλοιπους που ξεχώριζε να πίστευτε. Ναι. Ο Ρίσε έρθε σε μια φάση που ήταν έτοιμος να τα παραδώσει τα όπλα. 35-36. Ναι, Έπαιξε αλλά σε ένα ήταν- χρόνο. ναι, αλλά ήταν έτοιμος να παραδώσει τα όπλα. Φυσικά, Δεν εσείς ήταν ένα- εξωγήινος ο Ρίσε. Εσείς που είσαστε πιο νέοι και προλάβετε κάποιους πολλά μεγάλους Άισμα παίχτες. τελειώσει όμως το top 3 Όπως και κάτι μας Κύπροι, πεις. ας πούμε. Ωραίο. Εγώ Άισμα τελειώσει και ο το top 3. Γκόγκης. Εντάξει, να πάει ακόμα πιο παλιά. Κάμε πιο πίσω. Γιατί αν πάμε Γκόκκις ρε φίλε, ο Γκόκκις είναι εντάξει. Ένα άλλο επίπεδο, Αν ναι. πάμε τώρα 35 ετία, δεν μπορείς να φύγεις το Γιάννον και τον Κόκκιτς έξω.
Γιάννος Γκόκιτς, Κύπριχ. Ο Κύπριχ Παναγιώμη βάλε κόλπο τίποτα. Φίλε, ο Κύπριχ ήταν μεγάλο όνομα που ήταν Κύπρο, ο Κύπριχ. Δεν είναι πρόβλημα τον Κύπριχ να καταλήξει τι υπερπαίχτης ήταν ο Κύπριχ. Τον Τζορόν τον τριόξερο, είχαμε Κόσμα, τον Κύπριχ και τον Κόβατς. Παιχταράκι τρεις, όχι... Για να πάρουμε ας πούμε το προ του 2000, προ του millennial από ελ. Θεωρείς δηλαδή ότι ο Κύπριχ ήταν καλύτερος που τον Κόκιτς? Όχι. Ο μεγαλύτερος επιθετικός στην ιστορία του ΑΠΟΕΛ είναι ο Γκόκιτς. Μετά υπάρχει συζήτηση. Ο Γκόκιτς, δεν συζήτηση για το second place, υπάρχουν πολλοί. Υπάρχει και ο Γιάννος, υπάρχουν πολλοί. Αλλά ο νούμερο έναν επιθετικός που πέρασε ποτέ από το ΑΠΟΕΛ ήταν ο Γκόκιτς. Και αν δεν έφευκε ο Γκόκιτς, αν δεν μας τον έστελνε, κατά λάθος. Αν δεν έφευκε να πάει ανόρθωση ο Γκόκιτς, το Απόλλη θα είχε άλλο 4-5 προαθλήματος τώρα. Τούτοι παίκτες ήταν κατά λάθος μετά τον πόλεμο της Ιουγκοσλαβίας, βασικά πεινούσαν. Δηλαδή, ούτε διακοπές δεν έρχονταν Κύπρο. Εγώ έφτασαν και σε σκιώτες φάσεις μετά που έφυγε που το Ολυμπιακό εξάρτησε, ήταν 8 χρόνια με το πιάσαμε. Έμπαινε μέσα ρε φίλε και περνούσαν τους σταματημένους τους άλλους. Ο Γκόκιτς είναι περπαίχτης. Παναία. Φίλε, είχαν και τρίπλα ρε φίλε, και τα πάντα ο Γκόκιτς. Ήταν παιχταράς που ζηλίος. Πόσο χρόνο πήγε ο Ολυμπιακό Πειραιώς και ήταν αυτόματο καλύτερος παίχτης, 35 που πήγε. Ρε φίλε, αρρωστημένο πράγματα τα γαζιά, γίνεται. Αφήσεις που τα πέντα μέσα Ολυμπιακό Πειραιώς και στα 35 και ο καλύτερος παίχτης ρε φίλε, γίνεται ρε. Περιπέζαν τον Πάγε Βιτσούλη και μετά ρε φωνάζαμε τον Οικοτσάκαρη ρε. Η γιαγιά. Τον Οικοτσάκαρη τον Κόκκιτς ρε φίλε, ήταν φόβος και τρόμο ρε φίλε. Εντάξει ο Κόκκιτς ήταν. Φίλε, όποιος είναι νεότερος, εντάξει εγώ στον και πρόλαβα τα αλλά έκατσα και είδα πολλά βίντεο, όποιος είναι νεότερος δείτε τον ή να πείτε οκ, εντάξει, απίστευτη. Δεν υπάρχει συζήτηση για ο μεγαλύτερο επιθετικό που πέρασε ποτέ από τα πάλι. Και εγώ μπορώ να συμφωνώ ρε φίλε, που το 90 και μετά. Δεν υπάρχει ρε. Για να τελειώσω το top 3 μου ρε φίλε. Τώρα ο καθένας μιλά με τα preference του. Φίλε, εμένα το τρίτος που δεν ήξερα αν είπε και εσύ το ίδιο ήταν ο Μύρο ρε φίλε. Αγάπουν τον πολλά. Τι είναι το τέρμα ρε φίλε με τη Chelsea. Ίσως ο Μύρο λόγω πάθους ρε φίλε, νομίζω ότι δεν είχε τόση μεγάλη ικανότητα όπως έχει τώρα ο Μαροκίνος στο finish. Ωραία, αλλά ο Μύρο ρε φίλε ήταν τζάμε στα δύσκολα. Έβαλε σου τέρμα στα δύσκολα ο Μύρο. Έβαλαν και ο γκολ στο Stafford Bridge και άλλα πράγματα. Πήγαν πρώτη φορά να μιλούς με τον Ζεβλάκοφ και τον Μυροσάβλεβιτς. Έχει και άλλα πράγματα. Ήταν πολλά φιλότιμος, έτρεχε, πίεζε. Ήταν όμως και πολλά καλός παίχτη ρε. Ναι. Είχε έναν εγκέφαλο ποδοσφαιρικό ο Μύρο. Ναι, συμφωνώ. Ωραία. Τούτο με το 90 και μετά νομίζω το κόμμα άλλη εκπομπή που να έχει για πιάνουμε απόψεις που διάφορες. Το σημαντικό όμως ότι επιτέλους μετά από χρόνια ήβραμε έναν παίχτη να το βάλει τσάμε. Να βάλει τσάμε, ξέρεις ότι Παναγία μου ήρθε μέσα στα τετράγωνα. Δηλαδή, μακάρι ο άνθρωπος να μείνει υγιής. Ναι. Όποιες ομάδες και να παίζουμε, τουλάχιστον από τις Κυπριακές, δεν μπορεί να ξαπολύσεις τους επιθετικούς σου να πάνε πολλά μπροστά, ρε φίλε, με τον παίχτη. Νομίζω ότι... Να σε τιμωρήσει. Ας σε κάθε παιχνίδι πάρουμε την μάπα 6 φορές, έχουμε μήνυμου 2 γκολ. Αλλάξε ένα ρόλο σας. Αν πάει μάπα. Αλλάξε ένα ρόλο σας. Δεν πρόσεξε να πας προηγούμενος. Πρόσεξε απλά φυκάσει για να πάει μετά. Πολύ μεγάλο παίχτη φέτος, ο οποίος αν μας αποδώσει στο 80 με 85% του τι περιμένουμε, μιλούμε για ένα τεράστιο upgrade στην ομάδα. Ο Πίζεχ πήγαινε χτες, παιδιά, για ποιο μια ιέρση συζητούμε τώρα. Ο άνθρωπος είναι απίστευτο μυαλό. Και ο Πίζη, έχουμε 3 παίχτες που δεν είχαμε πέρσι. 3 παίχτες στον άξονα που δεν είχαμε πέρσι. Μεγάλη ήταν να σου πω ακριβώς τι κουβέντα. Μπράβο. Προσέξτε να μας αλλάω τώρα. Έχουμε τον Τζέτσκι. Ποιος είναι τον Τζέτσκι? Ο Τζέτσκι ποιος είναι? Αφήνει ρε man, παρακολουθείς τις κουμπές μου ρε πελέ. Τζέτσκι αλλιώς αμπάνια. Αμπάνια μας. Έχουμε τον Τζέτσκι. Μπορούμε να το βι. Το λοιπόν, ο οποίος για μένα ξαναλώσας το ότι είναι πολλά νότρος παίχτης που τον Τάλσιο. Ξαναλώσας τον το πράγμα. Το λοιπόν, έχεις τον Πίζη που είναι ένας παίχτης ο οποίος
Ο Πις είναι ένας παίκτης τόσο πολύ έξυπνος που είναι επικίνδυνο και χωρίς την μάπα. Αν δείτε τι έκαμε στον γκολ το πρώτο γκολ του Μαρκίνιος, να καταλάβεις. Δηλαδή ένας παίκτης που και εγώ πρόσεξα και τρεις φορές που όχι μίλα στους παίκτες ρε φίλε, έλα είναι τους. Χωρίς να... Εξήγαν που έκαμε στο πρώτο γκολ του Μαρκίνιος. Ρε φίλε, τράβησαν τους αμυντικούς πάνω του και απελευθέρωσαν τον. Έφυγαν παριστερά βασικά και ο Μαρκίνιος η αμυντική έκαμε shift για λίγο προς το μέρος του και έκοψε ο νους του και έκλωσε δεξιά. Και χρειάζεται να κάνει πολλά πράγματα ένας παίκτης ρε φίλε. Να βάλετε να ξαναδείτε τη φάση. Να δείτε ότι υπάρχει μια, μόλις πιάνει την μπάλα ο Μαρκίνιος, ο Πίτσι βλέπει τον Ελαραμπή και ο Ελαραμπή βλέπει τον Πίτσι και οι δυο τραβούν προς τα αριστερά και όπως είναι όλη η άμυνα μπροστά από τον τερματοφύλακα, όλη η άμυνα αφήνει ελεύθερη την μπάρα για σιούτ. Τούτο σημαίνει να έχεις παίχτες με IQ ποδοσφαιρικών άλλου επίπεδου. Δηλαδή να πιστέψω πέρσι ο Αετός ήταν να μου κάνει έτσι πράγμα. Και ο Βηγιαφάνιες που ήταν οι αντίστοιχοι παίχτες που αντικατασταθήκαν προς δύο φετινούς. Δεν μπορεί να συγκρινείς το Βηγιαφάνιες με τον Πιτσέρ, φίλε. Ούτε και τον Αετό με τον Ελαραμπή. Ναι, σωστός. Δεν υπάρχει συγκρίση. Μιλάς τώρα ότι έφερες δυο... Ένα άλλο είδους παίχτες όμως. Έφερες δυο Φεράρι μες στο ΑΠΟΕΛ. Φέραμε δύο Φεράρι μες στο ΑΠΟΕΛ. Εντάξει, να κομπαλιά μοντέλα. Αλλά Φεράρι όμως. Αλλά Φεράρι. Και έφερες και τον Jetski ο οποίος είναι ένα μπελό 4-wheel drive που πάει δεξιά-αριστερά, φκένει, κατεβαίνει δεξιά-αριστερά, από τίποτα. Φίλε, είναι ηλεκτρικό αυτοκίνητο ρε φίλε. Τέσλα. Φίλε, είναι jetski ρε φίλε. Όπως αντί στον jetski, γιατί τον είπαν jetski, μπαίνει δεξιά-αριστερά, χώνει τον jetski, μητσί ρε φίλε, δεν το υπολογίζεις. Αλλά έχει γλύωρο, έχει πολύ επιτάχυση. Είναι ο jetski. Το λοιπόν, ο οποίος κάνει μας πάρα πολύ δουλειά και ο παίχτης. Ξαναπάω την προέφερα ότι αν έχουμε έναν πράγμα που κερδίσε φέρος που την Ευρώπη πέρα από το περάσαμε την Πετροκού, είναι και ο παίχτης ρε φίλε. Ναι, το είναι αλήθεια. Είναι αλήθεια και δεν ξέρω αν είναι καλό ή αν είναι τραγικό που είναι κομμαντάρουμε τόσα χρόνια να βρούμε έναν παίχτη. Απορία και πάντα από τη Λεκρέστα, να μην πέφτει με Πετροκού ήταν να το ρεφέρναμε. Όχι ρε. Ποιος είναι να κάνει σκάουτινγκ, ο πρόεδρος? Να περιπεζόμαστε. Φίλε, τούτα πράγματα λάβουμε και γελούμε, αλλά είναι τραγικά. Ήρθε όπως και να έχει. Εγώ είμαι σε Σοφιό ρε φίλε. Ναι, εντάξει, να δούμε και τα εύσημα ότι φέραμε το όνομα ρε φίλε. Είδαμε ότι είναι καλό και φέραμε το. Να σου πω, εγώ δεν ξέρω, επειδή απονούμαστε, όχι για σένα πολλά, αλλά θέλω να το δω σε βάθος χρόνου και θέλω να το δω για να κρούζει ο Σιέρο. Γιατί κάνει πράγματα τα οποία ήμασταν τόσο χάγια που μας φαίνονται πολλά μεγάλα και εν το μόνο παίκτη που είναι προστεύσαν ο προπονητής μας παρέθεση που τους υπόλοιπους, γιατί το Ελαραμπή ευκάλλει το στην ώρα του. Όχι, εν τον είχε με την Ένωση ρε, δεν έπαιξε. Προχτές ρε φίλε όμως 90 λεπτό. Σε κάποια φάση εκρούσε, ναι, που το 70 και μετά. Δεν μπορούσε να προσφέρει. Παίρνουν τόσες πολλές μάπες που αποθηκά του που σε κάποια φάση είναι εκεί. Και εδώ είναι και το ερώτημα, το οποίο έκαμε και στα παιδιά του φως δεν που σε στείλα μήνυμα, λέω τους ρε λαούς. Σαρφό ή αμπάνια. Γιατί φαίνεται ότι μαζί δύσκολα να ζούμε ρε Σίλη, δεν ξέρω. Εντάξει, δεν αποκλείω κιόλας. Άκου ρε Μιχάλη, άκου τα προβλήματα του ρόστερ. Προβλήματα. Που είναι πολλά δεκάρκα ρε φίλε. Άκου τα προβλήματα του ρόστερ. Πέρσι δεν είχες ούτε και ένα δεκάρι. Ωραία. Είχες 150 οχταράκια. Ξεκίνας που την πρώτη ομάδα ως την τελευταία ομάδα του ΑΠΟΕΛ, τη U13, ας πούμε, είχα μόνο οχτάρκα, είχα δεκάρκα. Φέτος έχεις έναν αμυντικό χαφ στα 35, εντάξει. Έναν άλλον ο οποίος, για τον Τεχέρα μιλώ, εγώ δεν τον πολλοπιστεύω, μακάρι παίξει. Αλλά μια ο Τεχέρα θα ήταν πολλά καλός σαν παγκίτης. Εναλλακτική. Εγώ πιστεύω ο Κότσοφ που θα ήταν πολλά καλός παγκίτης. Λοιπόν, τούν τη στιγμή έχεις δύο οχταράκια που η φυσική τους θέση ήταν δεκάρκα στη ζωή τους. Ο Σαρφό και ο Αμπάνια. Ωραία. Και έχεις και τρία καθαρά, όχι καθαρά, είναι πιο καθαρά δεκάρκα. Με βάλει τον κόρπου μέσα. Αφού είναι καθαρό δεκάρι το παιδί ρε. Έχεις έναν ταχυδυναμικό που είναι ο κόρπου. Μπράβο, και εδώ δημιουργείται ένα ερώτημα. Περιμένεις μα τελειώσω ρε μπρόμος. Έχεις έναν all around παιχταράν, ο οποίος πιστεύω μέσα στον επόμενο 2 μήνες θα μας δείξει πολλά πράγματα ο Μέιερ, που είναι άλλο επίπεδο.
Και έφερε και έναν τύπο ο οποίος ρε φίλε είναι πραγματικά άλλου επίπεδου στα 35 του. Εντάλλως τους είπες τούτους, του ραμπίζε τούτον. Φεράρι. Μάλιστα. Παλιά μοντέλα. Ωραία, ακού, σε κάποιους αρέσκουν τα κλασσικά μοντέλα. Ωραία. Λοιπόν, ο οποίος πίτσι ρε φίλε είναι εντελώς άλλου επίπεδου άνθρωπος, ο οποίος είναι ένας παίχτης που θέλει ειδική διαχείριση, 45 λεπτά, 60 λεπτά. Ό,τι και όλα ραμπί ρε φίλε. Μάλιστα. Μπορεί και παραπάνω από τον ραμπί ρε φίλε, είναι πιο τελικάτος παίχτης, ο οποίος όμως ρε φίλε, σαν ποδοσφαιρικός εγκέφαλος, σύγκρεται με κανέναν μες στην Κύπρο. Σίγουρα. Έχει πολλά χρόνια του με έτσι εγκέφαλο. Μιλούμε για πολλά μεγάλο παίχτη. Δηλαδή ρε φίλε, άμα σκέφτεσαι πίτσι, ρε, όταν ο Καραβίτας εμίλαν, εγώ λέω «Γιωγάσε μου ρε τώρα, που μας λες και σου ρε μπρο τώρα γάμο, τα δικό σου σίγουρα και φέρνεις μας το». Είδα τον με την καρβιώτη σαν καιρό και εγώ, «Οπ, να πούν το παίχτε». Μπήκε μέσα, είχε ροή η ομάδα, κινήτουν, κυκλοφόραν η μάπα εύκολα. Μπήκε προχτές στο 25 ρε κουτσίσε, ρωτή κάποια λάθος, που το 25 και που έκανε μια σωστή μπάσα, γύρισε ο διακόπτης. Ούλα σωστά, παίζει γλίωρα. Και είναι παίχτης που δεν έχει ταχύτητα, αλλά έχει όλα τα υπόλοιπα, έχει ψυχραιμία. Δεν έχω παίχτη με ψυχραιμία μες τα πόδια. Και βάζει ο παιχνίδι πράγμα. Θωρεί 3 φάσεις μπροστά. Πολλά σημαντικά. Έτσι μου έτσι παίχτη μες τα πόδια. Ρε, ούτε ο Μαρσίνιο ήταν έτσι. Αν πάρεις δεκάρκα το ΑΠΟΕΛ, ούτε ο Ντεβισέντ ήταν... Μπράβο, πολλά καλά που το πες. Πολλά καλά που ήταν, πέντα ως το πες. Σκακίστας. Φίλε, τούτον είναι το παρατσούκλιν του πίτσι. Είναι σκακιστής. Σκακιστής, ποιος ήταν ο καλύτερος σκακιστής, ο Τζος ο Ρούσος, δεν μπορούμε. Κασπάροφ. Μπράβο! Το παρατσούκλιν του πίτσι. Ξέρεις ποιον αφορά άλλο σκακιστή, τον Μπαρτζόκα, τον προπονητή του Ολυμπιακού. Ολυμπιακού. Όχι ρε, ζούντα βάλεις τον Μπαρτζόκα που ξετοιμάζει Θεού και Παναγίες. Φίλε, σκακιστής όμως. Φίλε, είναι ο Κασπάροφ του ΑΠΟΕΛ. Εγώ που είμαι Παναθηναϊκός, ασχέτως αν δεν ήθελα να έχουμε Τούρκο προπονητή, να με ξεκινήσω άλλες κάστας. Όχι, να τα πούμε, είναι και Λοιπόν, πολλά μεγάλος προπονητής ρε φίλε. Ωραία, άιστον μετά. Ναι, πέ μου για τον Κασπάροφ. Κασπάροφ ρε φίλε, ο σκακιστή ρε φίλε, ο καλός σκακιστής είναι που θωρεί κάποιες κινήσεις μπροστά. Φίλε. Ας να το δούμε. Ωραία, έδειξε διάθεση ότι θέλει να παίξει μάπαν όπως τον Ελαραμπή. Για μένα τούτο είναι, ότι φάνηκε ότι ήρθε να παίξει. Άμα δεν παίξει, δεν είδαμε τίποτε. Ωραία. Να φανούν πολλά σε ένα ποιον μήνα. παίχτη μου θυμίζει και θα παραδεχτεί ότι είναι εκείνος. Θυμάστε που είχε ο Τορναρίδης στον Ολυμπιακό και έφεραν τον Πάολο Ρίνκ και έφεραν και Αλώνα. Και έφεραμε τον μετά εμείς από έτσι τραυματίστη με χιαστούς. Τσίνος. Είναι Τσίνος ρε φίλε. Έφερε ο Ιωβάνοβιτς. Είναι ο Παύλης ήταν τεράστιος. Παύλης που ήταν. Παύλη, ναι. Παύλιν. Έπαιζε ΑΕΚ που έλεπαθε χιαστούς και έφερε ο Ιωβάνοβιτς την ήταν ημέρα φάμε τις δύο να ήμουν πας στο γήπεδο. Φίλε είναι Τσίνος. Έπαθε χιαστούς άνθρωπος και ο παιχνίδια μετά που είναι πιάμε άλλο πώς. Είναι Τσίνος ρε φίλε. Που εθώρεν μπροστά. Και σου είναι και έτσι παίχτη. Κοιτάξτε, Τσίνος είναι να βοηθήσει αν έχει διάθεση όπως το Ελαραμπή. Είναι για τα επίπεδα. Που τα λέω που παίξε φάγει ότι θέλει να παίξει μάπα, πολλά σημαντικό. Που και αμέσως έτσι να βοηθούν και άλλοι. Δηλαδή θέλεις και άκρα, τα άκρα σου πρέπει να είναι πιο σταθερά στις απόψεις τους. Ο Δόνης βελτιώνεται, αλλά νομίζω είναι εκείνος ακόμα που όταν εξέγεσαι την καριέρα του. Πρέπει να δούμε τα εύσημα όμως του προπονητή ρε φίλε, γιατί τώρα που τον εξεγγίσε να τον αναδεικνύει τον ήβρεν του ρόλο μες στην ομάδα του. Ναι. Έχει διάθεση παραπάνω, οι φάσεις του είναι καλύτερες, μπορεί να μην πιέζει πάνω κάτω, μπορεί. Το Αποέλ θέλει ένα αριστερό εξτρέμ. Θέλεις, ο Μαρκίνιος και τον καλά πιστεύω είναι παίχτες που να πούσουν να σου βγάλουν 50 παιχνίδια σε καλό επίπεδο. Όχι, ο Μαρκίνιος δεν είναι παίχτες. Δεν είναι παίχτες που να βουρά τη γραμμή. Η δεύτερη επιλογή ποια είναι όμως, γιατί ουσιαστικά θέλεις δεύτερη επιλογή. Έχουμε. Για ποιον μιλάς? Για άκρα. Όχι, δεν έχουμε. Δεν έχουμε γιατί δεν μπορεί να πάει να παίξει. Δεν μπορεί να παίξει που τσιόντου. Ο Κόρπου για μένα θα μπορεί να παίζει τα άκρα με μαπάν που ξέρει. Γι' αυτόν και αναφέρθηκα σε προβλήματα του ρόστερ. Και ο Πίτσι μπορεί να παίξει άκρα. Δηλαδή, τούτοι παίχτες να αναγκαστούν σε κάποια φάση να παίξουν και αλλού για να βγάλει και σεζόν. Γιατί αύριο τώρα τους δώκει παιχνίδια, τους δώκει χρόνο με την Πάφο. Ο Μπάι χτες που τον είδα θέλει ακόμα πολλά παιχνίδια. Ναι ρε, ο Μπάι είναι ένα project ρε φίλε. Και μπορείς να περιμένεις φέτος. Ό,τι σου δώκει φέτος εκιάρει. Ναι ρε φίλε, εντάξει, διά του όμως χρόνο άνθρωπος. Και καλά κάνει. Αλλά ρε Μιχάλη, είναι ένα project. Δηλαδή, έχει τεράστια διαφορά το βήμα που δεύτερη κατηγορία Ελλάδας
Να έρθεις στο ΑΠΟΕΛ. Όχι να έρθεις στη Δόξα και στον Εθνικό, να έρθεις ΑΠΟΕΛ. Έχει τεράστια διαφορά. Εγώ γι' αυτό που μίλησα πριν για προβλήματα του ρόστερ. Διότι τη στιγμή, εγώ τι βλέπω από το ΑΠΟΕΛ. Εγώ βλέπω μια ομάδα η οποία είναι γεμάτη παιχταράδες για μένα. Είμαστε γεμάτοι παιχταράδες, αλλά έχει και 3 ελλείψεις. Θα μιλήσω για αριστερό μπακ, διότι θέλω να δώσω μητσούς κόμμα. Έχουμε πολλούς παίχτες στην ίδια θέση, ρε φίλε. Έχουμε 3 δεκάρκα και αναγκαστικά. Τα 2 από τα 3 δεκάρκα μπορεί και τα 3 αναλόγως του παιχνιδιού να πρέπει να παίζουν αριστερά. Και εδώ είναι το ερώτημα αν ο Μέγερ θα ανεβεί και θα μπορέσει να προσαρμοστεί ίσως και σε ένα άλλο ρόλο. Δεν ξέρω τι. Δεν πιστεύω, ρε Μιχάλη, ένας παίχτης τσίντο επίπεδο εκτός αν θέλει να φύγει. Που δεν άκουσα έτσι πράγμα. Για να φέρουν δεκάρι σημαίνει ότι θεωρούσαν ότι δεν μπορεί να βοηθήσει μάλλον. Για να το φέρουν τον πίτσι σημαίνει ότι θεωρούσαν ότι ο Γερμανός... Ήταν κάποια... Εντάξει φίλε, ο Πίτσι είναι ένας παίχτης που αμέσως στην ευκαιρία να φέρει πολλά δύσκολη να πίσω. Ρε, είναι η πιο δύσκολη θέση το δεκάρι. Ανέκαθεν ήταν. Και πάντα εμένα μες στο νου μου όποτε φέρνω ένα δεκάρι γύρω φέρνει ο Φερνάντες. Που ο Φερνάντες έκανε 4 μήνες να ξεκινήσει και ξεκίνησε από Γενάρη και στο Γενάρη λέει και εσύ «Οπ, είναι έτσι παίχτη. Foul goal, corner goal». Εμένα αρέσκει μου παραπάνω ο Ντέβις Σέντι όταν ήθελε να παίξει ποδόσφαιρο. Η μισή σεζόν που ήρθε με ο Δόνι και την επόμενη έκαναν τα πάντα. Ο Μέιερ είναι του στυλ παίχτης ρε φίλε. Και σαν παίχτης, σαν στυλ παίχτης. Μακάρι να παίξει. Μακάρι να παίξει. Παίχτης με πολλά βαρύβιο. Έχουμε ανάγκη. Τούτα παιχνίδια με τη Δόξα δεν είναι στα, έχεις πρόβλημα. Όπως εφάνηκε. Έχεις τον τρόπο γιατί έχεις και μπροστά τον άνθρωπο να εγκουντήσει μέσα. Αν παίζει, δεν ξέρω αν παίζει οποιοσδήποτε άλλο σέντερφορ, αν θα εγκουντήσουν μέσα. Η αλήθεια. Εφάνηκε νόη. Αλλά με τον Άρη που πάει πατημένη πάφος δεν ήξερα θα δει άλλο λίγο. Με το έσαι την Ομόνια που θέλεις πράγματος γιατί ξεκίνησε τελευταίο καιρό και αν είμαστε τον ένα βασικά. Θέλεις και τους άλλους. Και μακάρι για μένα να κάνουν τα κλικ του στούτι. Τα μεγάλα τα παιχνίδια που να τους ή να τους ξεκλειδώσουν. Φίλε, έχεις απολύτως δίκαιο. Απλά εγώ δεν μπορώ να σκεφτώ ότι ένας παίχτης στα 28 του που έπαιζε εθνική Γερμανίας, που επίε μες στην Αυστρία και ήταν η κορυφή, ήταν το κρέμ de la κρέμ της Αυστρίας, να το φέρεις από ελ και να μέσα σου τραβήσει. Προς το παρόν διότι δικαιολογεί. Εντάξει, θα θέλω να είσαι λίγο τραυματίας. Ναι, δεν μπορώ ρε φίλε εγώ να πιστέψω και όσο παίχτης να έρθει από ελ και να μην είναι η κορυφή της ομάδας. Δεν μπορώ να το πιστέψω, πραγματικά. Ο μόνος λόγος να μην είναι διότι δεν θα το θέλει ο ίδιος. Εν τεράστιο investment, εν πολλά τα λεφτά που δόθηκαν. Όχι, project που στηρίζεται πάνω του. Και σε καλή ηλικία, ναι. Την καλύτερη για 10. 28 χρόνια σημαίνει ότι παίζεις 60 παιχνίδια non-stop 2 φορές το εβδομάδα. Και άκουσε το άλλο ρε φίλε, μπορεί να τελειώσει φάσεις. Είναι πολλά σημαντικός, δηλαδή... Προσπάθησε στην Ευρώπη να το κάνει, δεν το ευκαιρία τίποτε. Δηλαδή στην Ευρώπη ήθελε... Είναι φάση εντός περιοχής όμως ρε κοτσιόμα. Και ας πω ένα πράγμα όμως οι παραπάνω μας παίχτες με το tiny coach ήταν χαμένοι. Λοιπόν, περιμένω τούτο είναι το τραγικό της υπόθεσης γιατί ουσιαστικά έπρεπε να πάμε πολλά καλύτερα. Sorry, αλλά δεν μπορώ να το χωνέψω. Και όσο προπονητής στήχησε μας και προκρίσεις. Γιατί ήρθε μες στο Απόελ τούτος? Ρωτήστε τον πρόδρομο. Ο σχολιασμός μας ρε φίλε, μας εμένα τουλάχιστον ήταν ότι ωραία, έφερες τον, αλλά θα το φέρει και τον πρώτο πρέπει να έχεις υπομονή, μήπως και σου βγει. Εστίλα. Ένα λεπτό ρε Μιχάλη, ένα λεπτό και πέμε ό,τι θέλεις για μου, Παναγιά μου. Πρέπει να έχεις υπομονή, μήπως και σου βγει. Που τώρα που δεν έχεις υπομονή, γιατί κανένας μας δεν είχε υπομονή, θέλαμε όλοι να περάσουμε. Ο Μήλος. Ναι. Που τώρα που δεν έχεις υπομονή, πρέπει να το φέρνεις. Δεν το φέρνεις. Κοπέλια, εμένα ήξε μπορείς που δεν είχε προοπτική. Που την ανόρθωση που το δείξε. Έδειξε μου πολλά λίος σαν προπονητής. Τέλος πάντων. Εντάξει, να μην πω και το άλλο ότι έγινε. Ήταν λάθος που τον εφέραμε τη στιγμή που είχαμε άλλον προπονητή και τον καιρό, διότι φαίνεται ότι αν ισχύει. Αν ήθελε να συνεχίσεις το σύστημα του Πίντον, τον έφερνες τούτο. Όχι. Είναι απλό το πράγμα. Και τώρα έφερες κάποιον να κάνει κάτι το ενδιάμεσο. Μπελάρες τούτα. Δηλαδή να κρατήσεις την άμυνα πίσω και να σου βγάλει παραπάνω φάσεις. Είναι και εκείνο το πράγμα. Εγώ νομίζω είναι το ενδιάμεσο ρε φίλε. Εγώ νομίζω έφεραν κάποιον ο οποίος θα κάνει ό,τι έκαμνε ο Πίντο απλά με καλύτερους παίχτες. Διότι το Σαπίντο ρε φίλε εκείνον που δεν είδαμε
είναι να έχει φωθιά μπροστά. Φίλε, είχε 13 παίκτες και το πρωτάθλημα ο άνθρωπος. Ναι. Περιπέζουμε τον, αφού ο άνθρωπος καταλάβαινε ότι άμα ήθελε να χάσει παιχνίδι έχανε το. Φίλε, δηλαδή, παίζαμε την Άχλαν, έβρεξαν το γήπεδο, ήταν χωράφι, είχαν πατάτες και βάλε μοδόνι που έπαιξαν 4 μήνες. Να μας κάνει τι. Αφού κουράστηκε μόνο που ευκαιρία που τα σκαλούθηκε πάνω, ας πούμε, ο Δόνης. Έκαμνε σου τα παιχνίκια ο Σαπίν, το είναι αλήθεια. Εκέρδιζε όποιον ήθελε και μετά λαλείς, καθέτησε να κάνει και λαλείς, αν πια όχι είμαι happy. Και οι δηλώσεις του δείχνουν ότι πολλές φορές βάλουν τον εαυτόν τον παρόμονα. Βέβαια, δεν ήξερε να το κάνουν οι υπόλοιποι πίσω από ράσιν. Ο Πίντο ήταν λίγο ανισόρροπος σαν πρόβλημα. Ήταν μάγκας όμως. Ήταν ρε φίλε. Και να σου πω και κάτι, εγώ πιστεύω πρέπει να έχεις προπονητή, πρέπει να έχεις διοίκηση που σε γουστάρει για να τον έχεις έτσι να σου πω κάτι, αν ήταν πρόεδρος ο Φίβος, εγώ λάλλον σου ήταν να παίξεις play-out του Champions League με τον Πίντο. Μεγάλε. Αν ήταν πρόεδρος ο Φίβος. Εξεκάθαρον τι λάλλον. Ναι ρε, ναι και... Φυσικά, εντάξει, πρέπει να πω και εξώ ότι ξανά ένα ανισόρροπος. Δηλαδή, εγώ πιστεύω ότι θα ευκαλύνεις. Και ενώ πεις, άιστο να σε βάλει ο μίλους ευρωπαϊκού τσασφί. Ακριβώς ρε φίλε. Οπότε, Μιχαλόβιτς, είναι αποδεδειγμένα τεράστιο λάθος που δεν τον εκράτησες. Μπορεί να πρέπει να το θυκιώξεις, αλλά να σου το πω διαφορετικά από τις δηλώσεις που είπε διαφωνεί σε κανένας μας σε κάτι. Άκουσε. Κάποια πράγματα που είπε ρε φίλε δεν ήταν σωστά. Φίλε, είπε ότι... Δηλαδή έθαψε να πούμε τον νυν προπονητή ρε φίλε. Που ήταν τα τσίζικη η δήλωση. Ήταν αποτυχημένο και είναι αποτυχημένο. Τι σου πέφτει ο ρόλος πατσίν το πράγμα. Ήταν long blows του τα ρε φίλε. Να πω όμως και κάποια πράγματα χωρίς να θέλω να δικαιολογήσω η διοίκηση. Στηρίξαμε τον νόμο ρε φίλε, δηλαδή σε 4 μήνες που... Όπου υπάρχει απνός, υπάρχει φωτική. Έφτανε και εκείνος λέω για την αποβολή του στο παιχνίδι με ανόρθωση. Έφτανε και ο tiny coach, τον οποίο έπρεπε να φέρουμε. Το λοιπόν. Αλλά μπορεί οποιαδήποτε άλλη ομάδα να έφτιαχνε. Ήταν μαγκιά που ευκήγεν του πρόδρομου, αλλά πιστεύω ήταν λόγω εξ ανάγκης που τον άφησε. Δηλαδή, σε άλλες εποχές ήταν να το δω και απάει. Τώρα θεωρείς ότι δεν παίρνει μάλλον να φτιάχνουν προπονήσεις. Πρέπει να σου καιρώσεις ρε φίλε. Και πολλό παίρνει μας. Και εκείνος είχε την μαγιά να δουλέψει και ο Πίντο με τους παίχτες, αλλά ήταν να σου πω ένα πράγμα που είχε ο Πίντο ρε φίλε, απορροφούσαν τους κραδασμούς. Τούν το πράγμα είναι πολύ σημαντικό. Εγώ θεωρώ ότι ο Ντομίνγκες δεν έχει τίποτε να ζηλέψει. Τον που έχω δει ως τώρα τακτικά είναι εξίσου καλός. Τούτον που έχω δει ως τώρα μπορεί να πέσω έξω. Δεν ξέρω όμως, και τον που είπα προηγούμενος, αν στο θέμα ψυχολογίας, γιατί ήταν ο άνθρωπος πιάσε μια ομάδα που ξέραμε ότι είχε προβλήματα για ένα διάστημα και με τους μπισσούς και είχαμε τους παίκτες να πέσουν. Αν βρεθεί ο Ντομίνγκες στην ίδια θέση, να μπορεί να το διαχειριστεί ούτε, δεν ξέρω. Εν προσωπικό το Πίντο παραπάνω. Αυτή είναι η απορία ρε Μιχαλή. Τούτη είναι. Ακού να δεις ρε Μιχαλή. Όταν τέλειωνε η χρονιά και εγώ ελαλούσα να ας φέρουν κάποιον άλλον καλύτερον αφού έκαμε ήταν που έκαμε ήρθεν εξώστη. Εν και φταίει ο κόσμος ρε για κάτι. Έπρεπε να έρθει. Όσο πικραμμένος και να ήταν και ο ίδιος. Να φύγει και μια καλή γεύση στα στόματα των οπαδών ότι λέγω μπάρε σέβομαι σας που ουσιαστικά εσείς εκράτησατε την ομάδα έξω και εγώ εκράτησα την μέσα. Ο καθένας έκαμε το κομμάτι του και πια ένα πρωτάθλημα. Ήταν όμως η πιο περιπετειώδης χρονιά, τουλάχιστον εγώ δεν θυμούμαι. Εγώ που το θυκιώσω και εσένα που πιένω γήπεδο, δεν θυμούμαι πιο περιπέτεια χρονιά. Ήταν το κάτι άλλο. Το τι ετράβησε τούτος ο προπονητής και οι παίχτες, δηλαδή που αφισβήτηση που ήμασταν και εμείς μέρος της αφισβήτησης στην αρχή. Τούτο είναι αλήθεια. Στο παιχνίδι με την ανόρθωση. Που αφισβήτηση ως πελών τον ευκάλλαν, πελών τον εκατεβάζουν ο κόσμος. Τούτα όλα τα προβλήματα με την μη καταβολή των μισών και να πιάσεις έτσι πρωτάθλημα σε μια ομάδα η οποία περίμενες να τελειώσουν αγωνιστικές να είσαι πρώτος. Αν είσαι άλλο και αγωνιστικές είναι πολύ πιθανό να το χάνεις. Περίμενες να τελειώσουν αγωνιστικές. Λοιπόν, και πιάνε το πρωτάθλημα λέει και εσύ, μετά που τα χάνεις εκτιμάς κάποια πράγματα. Λέει και εσύ, φίλε, ήταν τρομερή, απίστευτη δουλειά. Απίστευτη δουλειά. Ήταν manager, δεν ήταν coach. Ήταν manager. Εγώ νομίζω ήταν και coach όμως, ρε φίλε. Τακτικός coach καλός. σημαίνει είσαι τακτικά. Manager σημαίνει ότι διαχειρίζεσαι την κατάσταση που βρίσκεις μες στην επιχείρηση σου. Είμαστε επιχείρηση. Ναι. Και κατάφερε, και επειδή ούτε ο πρόδρομος είναι εύκολος να σε εννοηθείς μαζί του,
κατάφεραν και έκαμε, δηλαδή, ξέραμε ότι άσχετα που λαλούσαν, ότι τα χάτες πιερώνονται παίχτες, βλακίες. Αφού, τέλος πάντων, κατάφεραν και δεν έφτιαναν τίποτε έξω, ασχολείται με τι να πρέπει να ασχοληθεί και κράτησαν το team του και εκείνος που ήταν μέσα ο προπονητής. Μαγκιά τον το πράγμα. Εγώ να σου πω διαφορετικά, εσύ λαλείς γιατί είναι πια στον εξωστή. Έλα από τη δική του πλευρά. Έρχονται, άκου τι είπε, φίλε ο άνθρωπος είπε ότι έπιασαν τον προπονητή που έφαγε 4 μήνες για λόγια, ας πούμε. Είναι σαν να βρίσκεσαι σε γυναίκα σου με άλλο ρε τα γέρημα. Ναι ρε, αλλά είναι και διασκεδαζεί η διοίκηση στον εξώστη. Διασκεδαζεί ο κόσμος. Δεν το όμως πως... Κοινός έκαμε τη δουλειά του. Η ιστορία και γράφει πάλι ότι... το ριφκό ρε φίλε, εγώ πάσω το που μου άρεσε και ριφκό. Η ιστορία ριφκό. γράφει, δεν γράφει αν έπαινε εξώστη. Ναι, γράφει ότι σίγουρα. από έλεπια μετά από 5 χρόνια πράθλημα και ο προβής ήταν Τζίνος. Κότσο μου, κοιτάξτε. Και δικαιολογώ τον. Απλώς αντιλαμβάνομαι ότι χωρίς την να θέλω πικρία να του. δικαιολογήσω, αρκετά πράγματα που είπε, δεν μπορούμε να έχουμε απόδειξη ακριβώς τι συνέβηκε. Αναγνωρίζω του την τεράστια προσφορά του πέρσι, αλλά ξέρω τις δηλώσεις του έκαμε και κάποιες ατοπίες, ρε φίλε. Δηλαδή, τα τσιζιλίκια, ας πούμε, ρε φίλε. Γίνεται, ας πούμε, το βοηθόν προπονητή σου να πιένει να λύσει ένας άχρηστος και να πιάνει τίποτε και να... Δεν ευκάλε μου τα τσιζιλίκια. Φίλε, ήταν πολλά εν το ίδιο πράγμα με τον Γιωβάνοβιτς και τον Κόντι. Ο Γιωβάνος δεν θέλει ποτέ έτσι δηλώσεις. Όχι, άλλο θέλω να σου πω ότι ο Κόντις βασικά λαλούσε ότι έπιαν τηλέφωνο τον Γιωβάνοβιτς και είπαν του ξέρεις, είπαν μου να πάω 2 εβδομάδες που ήταν πια το κύπελλο. Μπορεί να γίνει, μπορεί να μην έγινε, δεν ξέρω. Επειδή ουσιαστικά ήταν πάλι μια άλλη διοίκηση να πάει πίσω για να πάει μπροστά βασικά με τα μέσα ενέργειας της. Οι Πορτογάλοι είναι τα τσίζιες. Έτσι είναι η ράτσα τους. Δηλαδή εμπίκρες άνθρωποι. Φίλε, εντάξει, οι παίχτες που είχαμε να σπένουν και ο Μωράης ήταν αγκρέφεις μες στο παιχνίδι του και ο Πίντο το ίδιο, ενώ και ο Φερνάντες ήταν... Και ο άλλος που είχε η Ομόνια ήταν ο Ασίς. Είναι ράτσα που συνεννοήσιμη, ας πούμε. Είναι εγωκεντρική ρε φίλε και μπορεί να είναι και μαγκιά τους ότι Colonial power, φίλε. Colonial power. Τούτες οι χώρες έχουν έναν εγώ. Οι Ισπανοί, οι Πορτογάλοι, οι Γάλλοι, οι Εγγλέζοι, colonial power. Και εγώ του βρίσκω άδικο τους απίντο γιατί λαλίτα, γιατί έκαμε κάτι. Επίαμε εξωστή γιατί ήταν Τζίνος. Και ρε φίλε, δεν είναι τα παίχτες ίσως, είχε 13 παίχτες. Ρε, άλλος προβετής δεν θα πιέναμε, αυτό πιάνε πέρσι. Μπορεί να πιέναμε, αλλά... Και εκείνο, γίνεται να φκένει 2 μήνες πριν να γίνει πέραν του λαλί, είπα μου, υποσχεθήκαμε ότι να μου κάνουν το συμβόλαιο και μου το έκαμε. Δηλαδή, φταίει εκείνος. Θκιόξου τον ρε φίλε, αφού δεν τον ήθελες, αλλά εν τους έπαιρνε να θκιόξου γιατί ξέρασαν ότι κάνει δουλειά. Όπως και να φίλε. Αλλά ότι ήταν μπελός, αφού καταλάβαινες ήταν αστύπο ρε φίλε. Αλλά λύσε να πίνει χάπια πριν του στο διάλειμμα. Φίλε, είχε μια δόση τρέλας τεράστια. Που επηρεάζαν την ομάδα σε κάποιες φάσεις. Μπορεί, ναι, φαίνεται. 50-50. Δηλαδή, εκεί μπορεί να μεταλλάθει το πρόδρομος που έκαμε πολλά. Αν ήμουν και εγώ στη θέση, δεν ήμουν σίγουρος θα θέλω να κρατούσα. Γιατί είναι μια πυρηνική βόμβα, είναι ανισόρροπος σαν χαρακτήρας ρε φίλε. Δηλαδή είναι άλλο με έχει τα θέματα του σαν χαρακτήρας. Έχει θέματα του σαν χαρακτήρας. Δηλαδή δεν είναι τυχαίο για παράδειγμα όταν πήγαινε πάνω στις κερκίδες ότι η ομάδα έρεμισε κάτω. Έχει ζήκιο, αλλά έχει έναν αλλά. Όταν ήρθε μετά κάτω, ξαναξηγήσαν τα ίδια πάλι. Ναι, πήγαν πίσω-πίσω. Γι' αυτό πράγμα και καμιά φορά εύσημα και στο βοηθόν προπονητή. Είναι κάμεν, ας πούμε, πράγμα που πήρε φίλε. Είναι κάμεν τίποτε ο βοηθός προπονητή. Όποιο και να ήταν, αλλά ήταν πρέπει να πιάνε εγώ γιατί ήμουν εγώ. Δηλαδή, ήταν 0 ο βοηθός προπονητή. Φίλε, πολλά αντιεπαγγελματικά. Εμπίκρη ηλίκια του ρε φίλε. Εμπίκρη ηλίκια του. Άρα και εγώ, ένας πως ο οποίος και στην τιμωρία του, έφτανε και εκείνος για την τιμωρία του. Δεν είναι μόνο έφτανε μόνο οι άλλοι. Και εγώ σαν πρόεδρος να μου, είχα μεγάλες αμφιβολίες θα τον κρατήσω ή όχι. Δεν ξέρω ρε φίλε. Πραγματικά δεν ξέρω. Απλά αν θα τον εθιόχαμε, και όπου πρέπει να... Εγώ είπα το και την προηγούμενη φορά. Αυτό που λέει το ΑΠΟΕΛ είναι το εξής. Το ΑΠΟΕΛ δεν πρέπει να αποφασίζει η διοίκηση ποιον προπονητή να φέρει. Έφτασε ο καιρός που ο ΑΠΟΕΛ πρέπει να δουλεύει σε πιο επαγγελματικά επίπεδα. Να φέρει έναν τεχνικό διευθυντή, να το στρίξει μέχρι τέλος, να του βάλει ένα μοντέλο λειτουργίας όπως έκαμε να πούμε η ΑΕΚ με τον Ρόκα. Από ο Ρόκα είναι πετυχές σε όλες τις μεταγραφές. Πέτυχε κάποιες, δεν είναι πετυχές σε κάποιες άλλες. Και εκείνος να φέρνει τον προπονητή και εκείνος να φέρνει τους παίχτες.
Όχι να γυρεύουμε κάθε φορά ποιον να φέρουμε. Όχι, βάρτον και άμε και αφήστε να στήσει την ομάδα. Οι ακαδημίες να παίζουν στο ισπανικό σύστημα, να παίζουν και ακαδημίες στο ισπανικό σύστημα, να παίζουν το γερμανικό, να παίζουν και ακαδημίες στο γερμανικό. Να βγάλουμε ένα μοντέλο λειτουργία και να το κρατήσουμε. Επιτέλους πρέπει να γίνουν το μέσα. Και τι χρειάζεσαι για να το έχεις τούτο? Να σου πω όταν που χρειάζεσαι να το κάνεις το πράγμα. Όραμα και διάθεση να το κάνεις. Χρειάζεσαι πρώτα απ' όλα έναν τεχνικό διευθυντή, ρε φίλε. Ο οποίος κατέχει το αντικείμενο και ο οποίος ενάχει τον πρώτο και τελευταίο λόγο. Εσύ θεωρείς ότι όπως λειτουργά τώρα το ΑΠΟΕΛ, το πράγμα να γίνει ποτέ? Επειδή κάποτε πρέπει να γίνει. Εφέραν κάποιους, αλλά στο εξάμηνο εφιάσει. Κάποτε πρέπει να γίνει. Δεν ξέρω, ρε φίλε. Να μην αποφασίζει ο εκάστοτε πρόεδρος, ρε φίλε, να φέρνει. Αν φέρω τώρα, τούτο που παίζει πιο αμυντικό γενές, μετά να φέρω το που παίζει positional, μετά να φέρω το, μετά... Όχι ρε φίλε. Βάλε ένα τεχνικό διευθυντή, και να σου φέρνει τους προπονητές. Και να είναι ο συνδετικός κρίκος των ακαδημιών με πρώτη ομάδα. Αυτόν πιστεύω. Όπως εφάνηκε... Με τα λίγα που ξέρω ρε φίλε. Σίγουρα έχει πράγματα που είναι πληροφορίες που δεν τις ξέρουμε, δεν είμαστε τζαμί, αλλά εφάνηκε ότι αφού είχες στον πίντο έπρεπε να πιέσει έναν προπονητή ο οποίος να μια πολλά πιο μεγάλη προσωπικότητα που εκείνον που έφερες στην εν τέλει. Γιατί το ΑΠΟΕΛ τούτον ήθελε. Ήθελε ένα σωμάλισμα, 2-3 καλές μεταγραφές για να περάσεις 2 γύρους. Ναι. Που ήμασταν κάθε 10 χρόνια οι κληρώσεις που πέφτουν φέτος. Φίλε, παρακαλούσαμε να πέφτουμε με τους κάποτε. Εφόσον δεν θέλαμε τον πίντο και καταλαβαίνω τη λογική να με μηνοποιεί, πρέπει να φέρω έναν μεγάλο, όπως είπε ο Στελής την προηγούμενη φορά, να φέρουμε ας πούμε μια προσωπικότητα. Τον Ήβιτς. Μια προσωπικότητα. Παιδάκια μου, για να το προχωρούμε λίγο, ξεχάσαμε να πούμε ότι έχουμε δωράκια. Μάλιστα. Λοιπόν, κότσο μου, θα δώσουμε 2 κουρέματα από το Miel Hair and Spa. Θέλω να μου πει stop μόλις σου πω πάμε τώρα, γυρίζω τους. Από stop? Ναι. Stop. Αντώνη Στεφάνου, εντάξει, τα δίνουμε στους subscribers μας. Το newsletter μας είναι δωρεάν. Θα βάλουμε link κάτω στο επεισόδιο να μπαίνετε μέσα για να κερδίζετε τώρα. Θέλω να μου πεις, Μιχαλόβης μου, και εσύ ένα stop. Για ποιο είναι τούτο? Για το δεύτερο για το κουρέμα, ναι. Stop. Μιχάλης Μιχαηλίδης. Λοιπόν, εκτός από τα 2 αυτά τώρα που ευχαριστούμε το Miel Hair and Spa, θα δώσουμε και έναν μπουρνούζιν από τον Αντρίκο μου, από το Στρώμα, Κυπριακή εταιρεία παραγωγής στην Κύπρο, η οποία πουλά είδη ύπνου. Θα δώσουμε έναν μπουρνούζιν αξίας 50 ευρώ. Φίλε, δυνατόν αξεσουάρι για το χειμώνα. Ευχαριστούμε τον Αντρίκο με ένα κρυβάτα τώρα που διά. Λοιπόν, πάμε για τους members Μιχαηλόβιτς μου. Όχι, ο κότσος μου. Δώσ' μας λεπτόν κότσο μου. Δώσ' μας λεπτό να τους βάλω. Να τους έβρω ούλους και να σου πω και... Να μου πεις το stop σου, περίμενε. Περίμενα λεπτάκι. Χάσω τούτο, ρε, τα βρίσκω. Α, έλα. Λοιπόν, πάμε. Stop. Λοιπόν, Chris 1926 στο YouTube. Θα το βρούμε και θα το πούμε. Λοιπόν, πάμε και σε λίγες ερωτήσεις και θα το κλείσουμε, ρε παιδάκια. Βεβαίως. Λοιπόν, λεβέντες μου. Πάμε από το newsletter. Αν άρεσε ο Πίτσι, Χαρλάμπος Λάμπρο, αδερφέ, είπαμε το. Έχουμε μεγάλο θέμα όταν μας κάνουν αντεπιθέσεις. Συμφωνείτε ή θεωρείτε ότι έφτιαξαν τούτο? Όταν ευκάλλει κούραση η ομάδα έχουμε θέμα. Όταν δεν ευκάλλει κούραση νομίζω ότι δείξαμε ότι είμαστε αρκετά συμπάγεις. Δεν μπορείς κοτσό μου. Νομίζω να το βελτιώσει. Φαίνεται πάντως ότι έκαναμε διαφορά. Χρόνο, ναι. Παρά που το τι ήμαστούν το καλοκαίρι. Ρε κάτσε τα πρώτες άλλες και ξέρω που είναι ρε. Φίλε, λείπει ο παρέα, ο Commander. Ο Commander κανονίζει μας τα ούλα. Commander έπαιρνε τώρα. Commander μου λείπει ρε μπρο. Λείπεις. Λείπεις αδερφέ, μπορώ να λειτουργήσω χωρίς εσένα πλέον. Λοιπόν... Κάτσε να βρω ρε φίλε, τώρα χάθηκα. Είπες για τον Μπίτσι. Είπα για τον Μπίτσι, είπα για τον Μέρ. Μάριος Αποέλ, στη Λίολος, σε λαγούσια απολογία σου. Αδερφέ μου, θα το απολογηθώ όταν πιάσει πρωτάθλημα. Πριν να πιάσει πρωτάθλημα να απολογούμε. Αλλά είπα το, θεωρώ πολλά θετικά πράγματα. Για μένα είναι μεγάλο τεστ. Μεγάλο τεστ. Εν το πρώτο του μεγάλο τεστ του τον πέσει με μπαφ. Θέλω να δω πράγματα.
Λοιπόν, ρε, ας το κλείσω, δεν ξέρω ρε, δεν βρίσκω άλλες, χάθηκα. Λοιπόν, αυτά σήμερα. Κότσο μου, σε ευχαριστώ, μπήρτε ρε φίλε, είναι πολλά ενδιαφέρον συζήτηση. Εγώ ευχαριστώ. Να σου κόψω βίντεο ή να βάλω πάνω για Ελπίζω το να το 3. απόλαυσες. Άμα είναι ειλικρινές που μιλώ για την ομάδα μας, ο καθένας με τις απόψεις του. Μα αφού είναι η κοινή μας έννοια του καλού του ΑΠΟΕΛ, ρε φίλε. Ναι ρε, δεν ακούμαστε με αντζέντες ζάμε να κάνουμε. Ακριβώς. Ακούμαστε και να μιλήσω για την ομάδα, μας να Είμαστε ένα περάσουν και ωραία. ανεξάρτητο podcast που εκφράζουν τις απόψεις μας Και εμπούτε ζηλίες, που είπαν κάποτε ο Πετεβίνος ότι έχουμε καλούς παίχτες, ξεκινήσαμε και θεωρούμε το και είναι καλό τούτο. Δηλαδή εμπούτε ζηλίες φορές που νομίζω ότι θεωρούμε μια δυναμική και ελπίζω να φανεί στο γήπεδο, γιατί ακόμα δεν είδαμε τίποτε. Που εκείνους που έχουμε πιστεύω να Εγώ φανεί. να πω το εξής. Αν το ΑΠΟΕΛ μείνει υγιή στον οικονομικό τομέα, με μία ή δύο μεταγραφές, και να έχουμε απλώς βάλω το θέμα συζήτησης για επόμενα επεισόδια, με μία ή δύο μεταγραφές, το ΑΠΟΕΛ θα είναι εκεί μέχρι τέλους και ίσως και πρώτο φαβορείο πρωτάθλημα. Και κρατάω το ζάμε. Ωραίος. Ναι. Ναι. Ξανακούστε να πω. Μακάρι- Αν είναι υγιή μακάρι. το ΑΠΟΕΛ με μία ή δύο μεταγραφές, το ΑΠΟΕΛ θα είναι πάρα πολλά δυνατό. Γιατί έχουμε μια-δυο θέσεις που θέλουμε ενίσχυση. Πιστεύω το Γενάρη θα είμαστε μακριά. Με τους παίχτες που Μα έχουμε, το στήσιμο νομίζω είναι γύρω, αν κάνει ναι. σωστή διαχείριση ο προπονητής που φαίνεται ότι ενδιαφέρει τον, δεν θα είμαστε μακριά. Μαγάρι ρε φίλε, μαγάρι. Σίγουρα περιμένεις ότι να σε λίγο πίσω λόγω και του προγράμματος σου, αλλά αν είσαι εντός ας πούμε 4-5 πόντων, είναι μεγάλη υποθέση. Αν είσαι πιο κοντά ρε φίλε, αυτομάτως γίνεσαι και πρώτο φαβορί. Θυμίζω ότι η μόνη ομάδα που δεν έχει φέτος ευρωπαϊκά είναι ο Άρης. Ναι ρε. Οι άλλοι τρεις πάνω κάτω βράζουμε στο ίδιο κασάνι. Και να πω και κάτι που κανένας έλεγε, λέει, η Πάφος πάει πατημένη, η Πάφος δεν ξέρει τι σημαίνει να πάει πατημένος. Μάλιστα. Οπότε να δω το Φεβράρι τούτα που βγάλουν τώρα την Ας σου ενέργεια, προσθέσω αν κι τα άλλο κάτι καταφέρουν. κότσο μου. Η Πάφος κάθε χρόνο πάει πατημένη έτσι καιρό. Κάνει το Να συνεχόμενα σου πω- Φυσά νιόβρι το Να σας Κέμβρη. πω όμως ένα πράγμα, πιστεύω ότι η Πάφος να έχει καλύτερη διάρκεια από άλλες σώσεις. Γιατί ο προπονητής της έμαθε, ενισχύθηκε, εκάρεσε τον προπονητή, ο προπονητής μαθαίνει από τα λάθη του, αυτόν έχω δει, ενισχύθηκε, πιο εμπειρή και ίσως η Πάφος να είναι, αν δεν είναι το πρώτο φαβορί, ίσως να που τα δυο πρώτα τρία φαβορί. Εντάξει, πρέπει να μιλήσω λίγο για Πάφο. Έχουμε πόντο εδώ. Θα το κάνω 3 λεπτούκια και κλείσουμε. Έγραψα κάποια πράγματα, κάτσα και μελέτησα τι λοιπόν. Τούτον που λέω εγώ τσος έχει τεράστιο δίκαιο. Δεν έχουν την εμπειρία να κάνουν το πράγμα. Ούτε και ο Μα προπονητής τους. κάποια στιγμή να αποκτάστη ρε φίλε. Μετά από κάποιους ομίλους όμως. Γιατί ο Άρης δεν τέλος την αποκτήσει. Εν την απόκτησε, έχασε το Απόκτησε πέρσι. την όμως ρε φίλε. Εν την απόκτησε. Έπιασε πρωτάθλημα και δεν τον περίμενε Μετά ρε, κανένας. έπιαν το πριν να πάει ρε. Έπιαν το πριν να πάει ρε, τώρα έχει ομίλους η Πάφος. Να. Ωραία, άκου να δεις ρε φίλε. Λέω ότι μπορεί να το πιάει η Πάφος. Πάει πατημένη, ναι. Ίσως να έχει ο καλύτερο υλικό η Πάφος, ίσως. Αν πω ότι θεωρώ ότι έχουμε καλύτερο, θα με βλασφημός. Μπορεί ρε φίλε, μπορεί. Φίλε, δεν ξέρω, νιώθω ότι... Μπορεί να έχουμε έχουμε το καλύτερο. Μπορεί. Δεν ξέρω ρε Σε φίλε. κάποιες θέσεις έχουμε το καλύτερο. Εγώ Δεν ξέρω, θεωρώ- έχουμε το πιο ισορροπημένο. Εγώ Όσο θεωρώ βάλεις. ότι Η και ο Πάφος Άρης είναι μπορεί να ομάδα. έχει καλύτερος τους. Εγώ θεωρώ ότι ο Άρης έχει πολλά σπουδαίων υλικών, απλά δεν το έδειξε ακόμα. Λοιπόν, να πω και τρία πράγματούθηκια έτσι που μελέτησα πας στην Πάφο. Λοιπόν, καταρχήν η Πάφος είχε το γυρίσει που τετράδα στην άμυνα και 4-2-3 που παίζε πέρσι σε τριάδα. Τα προβλήματα τα περσινά της Πάφου ήταν ότι δεν είχε πλάτος μες στο γήπεδο. Ναι. Ήταν μια ομάδα με Συμφωνώ, 4 δεκάρκα. συμφωνώ. Ντράκομιρ δεκάρι. Πώς το λέμε τώρα. Και ήταν πολλά μόνο διάστατη. Ναι. Και αργή. Ντράκομιρ, Βαλακάρι, Μπρούνο, Τάγκοβιτς, 4 δεκάρκα. Και 4 μόνο τη θέση 10 μπορούν να παίξουν. Τι έκαμε φέτος τούτος, γύρισαν το σε τριάδα, 3 κεντρικούς αμυντικούς. Έβαλαν τον Μπρούνο δεξί back half. Δηλαδή ευκαιρώσαν έναν που τα δεκάρκα, αλλά λύσου έμπαεις κεντρικά πλέον. Έδωκαν το Βαλακάρι ιδανικό στην ΑΕΚ. Οπότε ουσιαστικά έμεινε με 2 δεκάρια. Τον έναν πας στο 3-5-2 που παίζει βάζει το δεύτερο επιθετικό, τον Ντράκομιρ. Κρυφόν επιθετικό που παίζει τώρα τον Ντράκομιρ. Λοιπόν, και το Τάγκοβιτς πίσω από τον Ντράκομιρ. Έλυσε το πρόβλημα. Και ευκήκαν του τρομερά ο Ζάζα. Ο Ζάζα είναι ο πιο επικίνδυνος στους παίχτες του τη στιγμή. Και το παίχτη είναι ο μόνος που διά πλάτος πας στην ομάδα, αλλά είναι τόσο παιχταράς που δεν μπορείς να με το διπλό μαρκάρεις που τα αριστερά. That's it. Οπότε, εκείνο που βλέπω εγώ είναι ότι
η δεξιά μας η πλευρά πρέπει να λειτουργήσει τρόμερα για να περιοριστεί κοινός ο παίχτης. Εντάξει. Επίσης, πρέπει να βρεθεί μια λύση πας στην ταχύτητα που έχουν μπροστά με Ντράκομιρ και Ζάιρο, είτε Άντερσον, όποιον και να βάλει, και οι τρεις εγλίωροι. Αν βρεθούν τούτες οι λύσεις, χτυπούμε το παιχνίδι. Και όσον και λαλούμε ότι, τουλάχιστον εσείς και όσον και λέτε ότι έχουμε πιο σημαντικά παιχνίδια, σημαντικό και για η ψυχολογία των παιχτών. Ότι κοπέγια, είμαστε καλύτεροι τους, χτυπάτε το. Εγώ πιστεύω πας τα πράγματα. Πέρσι έδερασε. Πέρσι μας έδεραν, ναι. Και για τούτος εστίσχυμα φέτος να μας δερούν, διότι προπονητής ήδη παίχτες πλήστοι. Ναι, ναι. Οπότε, εγώ θεωρώ ότι πρέπει να πάεις full focus 100% να δώκεις ούλα χωρίς να βλέπεις το αύριο ένας τίτλος. Πρέπει να εσείς και να κοχαμεί ότι ρε κομπάρε, παραμένουμε καλύτεροι σας και όποτε θέλουμε για ένα αποτελέσμα. Εγώ πιστεύω πας σε ρούτα. Μπορεί να αλλάξει σε τριάδα. Εγώ πιστεύω ότι πάει τρένον, όχι λόγω παίχτων. Έχει παιχταρές ρε κοπαίγια. Είναι πιο ακριβοπληρωμένη της Κύπρου, ξέρουμε το. Αλλά η Πάφος είναι μια ομάδα που είναι άπειρη ευρωπαϊκά. Εντάξει. Μια ομάδα που πάντα ξεκινά έτσι, λόγω του ότι είναι αθλητική τα τρία κάρτα των παιχτών της, ταχυδυναμική. Και είναι μια ομάδα που ο προπονητής τους μπορεί να είναι καλός, δεν έδειξε όμως ότι είναι προπονητής που μπορεί να πιει πρόθλημα στην Κύπρο. Τούτε είναι αλήθεια. Έπλυνε τον ως απίντο περσί. Εντάξει φίλε, μαθαίνει όμως. Εγώ είδα τον ότι μαθαίνει και προσεπιστέψαν τον και τούτο πιστεύω ότι μόνο καλό είναι να γαμίσεις Πάφο, ότι κρατήσαν τους σε εποχές δύσκολες. Και δείχνει να έχει μετάλλο ρε, πόσα παιχνίδια γύρισαν από το 70. Πρέπει, με έξεχνα ότι ξεκίνησε με μια ήταν 4-0 και μετά έπλυνε. Έφανε 7 κομμάτια ρε, μέσα σε ποιο μάτσο. Ναι και μετά έπλυνε τη Τσεσεκά όμως, θυμάστε το. Έχει απευθέσει ψυχολογία η Πάφος τώρα. Ναι. Να φανεί στην πρώτη νύχτα να μόνο γίνει. Γιατί θέλω. παίζαμε την Ελλάδα, ας πούμε, και ρίψαν τους... Πρέπει να για την Ομόνια, ρε φίλε. Φίλε, η Ομόνια είναι το πράγμα με την Πάφο. Δηλαδή, ήταν κοινό το πάτημα, το ξέρω εγώ, έχω 5 λίτρα πεζίνα, ας πούμε, και θέλω 6,5 να τελειώσω την πίστα. Και πάτησε το απότομα. Και θεωρείς ότι ούτε με την ΑΕΚ δικαιούτουν κάτι. Όχι, πρέπει να σφάει. Αλλά μαγκιά της έκδερε. Ναι, σωστός. Εχτες έχασαν ευκαιρίες. Οι ευκαιρίες που έχασαν η Ομόνια ήταν εκείνες που αν χάναμε εμείς σαν ως ξύτημα. Δηλαδή που το box δεν εκουτσίζαν μέσα και όχι μια φορά και πάθαν την. Άρα και ο Άρης έχασε βαθμούς. Γενικά γι' αυτό πιστεύω ότι η αγωνιστική με έδειξε μου ότι αν είσαι εσύ σωστός και κάνει καλό manage ο προπονητής σου με την Ευρώπη, θα είσαι πολλά κοντά τα Χριστούγεννα. Φτάνει να το παίξει σωστά, φτάνει να βρει λύσεις πίσω στους back, στους center back και στο σκοράρισμα όταν θα μπορεί ο Λαραμπίνας να το δουλέψει. Αφού μιλήσαμε για το μάτσο με την Σαλαμίνα, χωρίς να θέλω να υποτιμήσω τον Τβάλι, αν ήταν ο Λαΐφης, θα την έθιωχνε στην άλλη πλευρά. Ποιο? Τον γκολ που εφάμε με η Σαλαμίνα. Με η Σαλαμίνα ήταν γιατί ο Ντβάλι αντί να βγάλει την κεφαλιά από την πλευρά που ήταν οι παίχτες, ευκάλει από την άλλη πλευρά που είναι τώρα. Γίνεται να βγάλεις κεφαλιά από την άλλη πλευρά. Που όλοι οι παίχτες σου μαζευτήκα στην πλευρά. Άντε δεν το προσεξαγά. Ναι. Αν ήταν ο Λαΐφης, θα κάνουμε την κεφαλιά σε την πλευρά. Φίλε, είσαι με 3 center back όμως και ο ένας είναι 36 χρόνων και ο άλλος είναι κρουσμένος από Euro. Ναι, είναι ένα πρόβλημα. Η ανησυχία μου τότε... Δεν ξέρω ο Σιπριάνο ρε φίλε, έναν τον άλλο, μπορεί ο Σιπριάνο να μπορεί να παίξει μόνο Λαΐφη. Πάντως πρωτοτυπήσαμε, να είμαστε η μόνη ομάδα στη όλη την Ευρώπη που έχει 3 center back αριστερό πόδαρος. Άλλοι γυρεύκουν ένα, ναι. Και ο Πολυκάρπου εδώ και κάποιες λύσεις πιο παγιά τζάμε, ασχέτω δεν κόφτης που παίζει. Όπως είναι τώρα, μπορεί να παίξει κάποια παιχνίδια γιατί έχει άλλους μες στο κέντρο. Αλλά θεωρείς ότι ο Κωνσταντίνοφ να το έχεις πάγκο, ας πούμε. Όχι ρε, δεν έχεις άλλον παίχτη στη θέση του κότσου. Δεν έχεις ρε άλλον αμυντικό χαφ. Όσον και να προσπαθήσω τεχέρα δεν έχεις τοποθετήσεις του κότσου. Αλλά έχει τις ανάσες τις περσίνες όμως. Ναι ρε, τούτο. Ως τώρα τουλάχιστον. Ο κότσος φαίνεται ότι είναι μεγάλος ρε. Είναι αλήθεια. Μπορεί να μην δουλεύει, μπορεί άνθρωπος που πρέπει να βγάλει σωστή προετοιμασία για να παίξει. Σωστό. Νομίζω πρέπει να περιμένουμε ένα λοθκείο εβδομάδες για να κρίνουμε τα πολλά αυστηρά. Ναι. Πρέπει να ξεκινήσουν... Διότι η ομάδα ακόμα δεν είναι ρολάρε. Δείχνει ότι έχει έλλειψη δυνάμει. Μετά το δεύτερο ευρωπαϊκό παιχνίδι που να έχουν καλά παιχνίδια όλοι πάνω τους και είναι εύκολο να χτίσεις. Εγώ θέλω να κάνω δηλώσεις του και σου είπαν ότι δεν μπορείς να χτίσεις condition με μια προπονήση. Θέλεις έναν πλάνο 2-3 μήνες δηλαδή για να χτίσεις conditioning. Να πω και εγώ κάτι για την Ομόνια ρε, αφού ανοίξε την κουβέντα.
Θέλω να τρέξουν όλοι οι φίλοι μου Ομονιάτες στο ιστορικό του προπονητή τους. Είναι καλός προπονητής, δεν λέω ότι είναι καλός. Αλλά έχει έναν ιστορικό, ξεκινώ τρομερά και τελειώνω τραγικά. Οπότε είναι κάτι που πρέπει να ερευνηθεί, θεωρώ. Λοιπόν, έχουμε κάτι άλλο να πούμε? Εγώ είναι ευκαλώ την ΑΕΚ έξω ακόμα. Όχι ρε, μπορείς. Παράδειγμα το Περσίνο. Έχουν καλό προπονητή η ΑΕΚ, να τους ανεβάσει. Και καλούς παίχτες ρε, ναι, δεν έχω. Πιστεύω να ανεβεί η ΑΕΚ. Για την Ομόνια δεν έχω πρόβλημα να γίνει τον Πουλαλής. Κανένα. Εννοώ, αν ο προπονητής τους δουλεύει και έτσι, δεν έχουμε θέμα. Ειδικά μαζί μας. Αν θέλουμε η Ομόνια να πιένει καλά, πολλοί που έχουν φίλους Ομονιάς και θέλουν να πιένει καλά. Ας πάνε καλά στα playoffs με τους άλλους, μαζί μας. Φίλε, εγώ θέλω τους πάντα μια θέση πιο κάτω μας. Η ΑΕΚ φαίνεται ένα κρέκλιο πιο πίσω γιατί βαθμούς που παίρνει να κερδίσει ενώ πέρσι κερδίσαν τους. Φέτος δεν μπορεί να κερδίσει προς το παρόν. Δηλαδή με την Ομόνια πρέπει να δει καθαρά δεύτερο. Καλός προπονητής ο Μπέρκο όμως ρε. Νομίζω ότι να... Έχει καλόν υλικό. Έχουν ρε φίλε, είναι ότι έχουν. Είναι καλός προπονητής, τώρα μπορεί να κάνει ό,τι έκανε πέρσι. Ο άλλος δύσκολο. Ήταν πολλά καλύτερος προπονητής ο άλλος. Ήταν και άλλες οι συνθήκες, ήταν πολλούς πόντους πίσω, πιαν πατημένοι, δηλαδή είναι και μόνο... Εν υπήρχε Άρης, εν υπήρχε Πάφος, πας στο πρωτάθλημα πέρσι, εν υπήρχε Ομόνια. Εγκούρσα για 5 άλογα. Εν ξέρω ρε. Φίλε, τότε να κοντάσουμε εγκούρσα για 5. Να το πάρουμε πιο γενικά, πιστεύω... Ως τα πλέον να έχει 5 ή να παίζουμε στους 3. Ρε, ας πούμε, ένα γνωστή παραμέτρη ο Απόλλωνας. Μπορείς να πεις κάτι. Πιστεύω σε καμιά λεμισάνη πέραν του Άρη ρε. Ναι, αλλά ήρθε με τον Άρη ισοπαλία. Επίενε πατσάρκας είναι ανόρθωση, είναι εκτός. Αν το πάρεις πιο γενικά είναι από Ελλάδες. Ξέρεις να μπορεί να γίνει. Αν το πάρεις πιο γενικά είναι Άρης από Ελλάδες. Να περιμένω στα Χριστούγεννα. Ναι ρε, Χριστούγεννα να ξέρω. Εν τόσο πατημένη που πάει η Πάφος. Η Πάφος νόμιζε ότι φίλε έχουμε 4 παιχνίδια ως τα 50 δεν μπορώ να το κάνω συνέχεια. Και η Πάφος είναι ομάδα η οποία είναι αυτοκαταστροφική, δηλαδή να σου κάνει κάτι απίστευτα πράγματα. Φέτος έδειξε να το διαχειρίζει λίγο καλύτερα, αλλά μετά τρώει μια-δυο ήττες και δυσκολεύεται να επανέλθει. Έτσι ήταν ως τώρα. Νομίζω είχε κόμπλεξ η Πάφος ως τώρα, ότι δεν είχε μοιάσει τίτλο. Έπια. Προσέξτε πως άλλο. Πολλά καλά πολλά λες. Η Πάφος θεωρώ ότι έχει εξίσου περίπου καλό υλικό μετά από και καλύτερο της Ομόνιας. Λοιπόν, η Πάφος είχε ένα κόμπλεξ ότι δεν έπιανε τίτλο. Επίενε πασπάλιασε την Ομόνια πάρα πολλά εύκολα πέρσι στον τελικό του κυπέλλου. Περίπατο. Και ίσως αυτόν το κόμπλεξ να της... Σε αυτόν το απίστευτα άνετα, δηλαδή. Που έδειξε για μότι την ομάδα που ψηλό επίπεδο. Ήταν ένα παιχνίδι που πήγε χωρίς κόμπλεξ, να πάω να δέρω. Είχε το ανάγκη. Μα πάρα πολλά εύκολα, δηλαδή, διάλυσαν τη. Δηλαδή, αν μπορούσε να είναι και 5-6 στο πρώτο νήμα. Επίε με αέρα ανωτερότητας. Γι' αυτό σας λέω ότι έφυγαν το κόμπλεξ της Πάφου και είναι επικίνδυνη. Είναι, μπορείς να δει. Έχει παίχταράς ρε φίλε. Και είναι αθλητική ούλη σε σχέση με εμάς που εμείς παίζουμε με άλλα πράγματα. Κατάλαβες, εμείς έχουμε το πρόβλημα. Εμείς είμαστε οι πιο τεχνικοί και πιο, όχι αγύμναστοι, η πιο φινετσάτη τεχνική ομάδα ρε. Είμαστε τεχνική ομάδα εμείς. Και εντάξει το πράγμα έχει 3 χρόνια που το λαλούμε και κάθε χρόνο είμαστε πιο τεχνικοί με τους παίχτες που έρχονται, δηλαδή με τους εμβολιασμούς των παίχτων που έχουμε. Είναι κακό πράγμα. Σε μέσο όρο ταχύτητας είμαστε οι πιο αργοί. Έτσι από την Ομόνια και από την Πάφο και από τον Άρη, με το συζητάς. Ναι, είμαστε νομίζω οι πιο αργοί όμως. Μα εν τούτο που μας έλειπε και εν τούτο που κατάλαβε ο προπονητής ρε φίλε, κατάλαβε το που δεν το καταλαβαίνει ο άλλος και κατάλαβε τους διαθωρείς ρεψελίοντες τις ταχύτητες της ομάδας. Ναι, αλλά πρόσεξε ρε Μιχαλή, ότι και ο Άρης άλλαξε τον τρόπο του φέτος, με τον Κβιλιτάγια. Ναι. Εμπέζουν όπως επέζαν. Εν έχει ανάγκη να σε πατήσει, να βάλω έναν κολλαλίσο. Και παράξενο και ο Σπιλεύσκη. Εγώ ο Σπιλεύσκη νομίζω από μένα, αλλά φάνηκε ότι κατάλαβε ότι μπορώ να σε βάλω μες στο box, να σε τσαλαπατήσω. Ειδικά πέρσι που καταλάβαν ότι εμπέζει το πράγμα. Πιστεύω ότι θα σε ευκαινεί αλλά ευκαινεί τους. Ρε Μιχάλη, έχουσι. Ξέρεις γιατί. Έχει παίχτες γυρών του ρε φίλε. Εμάς έκαναν τα ούλα. Μπαίνουν στο κέντρο να πιάνε μάπα. Είναι έτσι ακριβώς ρε κότσο. Έχει παίχτες δίπλα του που τερκάζουν τα χαρακτηριστικά τους με εκείνο.
Εμείς ρε φίλε δεν είχαμε έναν που ακινηθεί στον χώρο. Είναι πιο απελευθερωμένος ρε Μάλιστα. φίλε. Τσίνος είναι ο μόνος που θέλει τη μάπα μες στα πόθηκα. Οι υπόλοιποι όλοι θέλουν τη μάπα στον χώρο. Και βολεύει απίστευτα. Είναι ρε φίλε το δεκάρι τους ουσιαστικά. Μεν τον πάρεις σαν επιθετικό. Φίλε. Είναι ο κινητήριος μοχλός της επίθεσης. Πώς το είπε ο Τάκης ρε. Είπε το Τάκης καλύτερο Αντωνίου ρε. Είναι ο πύργος ελέγχου. Είναι ο πύργος ελέγχου, κατάλαβες. Θεωρούμε τον πραγματικό κλειπιτάγια. Είναι πώς να δούμε στα από Ρώτησα σου κάνω, τελείωσε μια ερώτηση ρε. Αν ήταν να θυκιάλεξεις έναν παίχτη που είσαι αντιπάλους μας για να φέρεις μες στα από ελ. Εγώ ξέρω ποιο είναι. Για βασικό. Ξέρω ποιον να παίζει, να πεις το Σεμέδο της Ομόνιας. Ας συζητήσει. Μεγάλον παίχτορα, αρέσει και ο λάζος ο παίχτης. Φίλε, για είναι τα θέση όμως, εντάξει. Αφού ξέρουμε ποια θέση θέλουμε, θέλουμε αριστερόν εξτρέμ. Εγώ στην μια θέση που νομίζω θέλω παίχτη παραπάνω παρά αριστερό εξτρέμ, ρε Μιχάλη. Ποιο? Εγώ θέλω αμυντικό χαφ μυαλωμένο. Ποια ομάδα έχει όμως αμυντικό χαφ του Χαϊκού που να πεις ο Ναμ της Πάφου και ο Πέπε, όχι, με τίποτε. Του Άρη ποιοι είναι, όχι ούτε εκείνοι. Η Ομόνια ποιον έχει? Η Ομόνια έχει εκείνον που πια φέτος ρε φίλον Κροάτη. Και τον Μίτσιν τον Κυπρέο. Ο Χάμπος έτσι είναι εξάρα κύριε. Ωραίο παίχτου είναι όμως ρε φίλε. Φίλε, ναι, ο respect που κάνει. Πολλά καλός ο Χάμπος ρε. Για τα παιχνίδια που πιάνει τον αριθμό τους σε ομάδα σε εκείνον το επίπεδο. Φίλε μου, μπορεί να είναι τις αντίπαλες ομάδες, αλλά είναι παιχταρούν. Εγώ χαίρομαι ευκαινό. Λέδες ρε πέλ. Λέδες, μπράβο ρε Μίχαλη. Λέδες ρε φίλε. Λέδες εξάριν για μένα ας πούμε. Ναι ρε, πύργος ελέγχου. Να έχεις τώρα λέδες και σε μέδο ας πούμε ρε φίλε. Φίλε, έτσι όπως είναι το Απόλ και ο Μωράης παίζει νομίζω. Εγώ πιστεύω παίζει δίτερμαν του τόσο και θεωρούν τον άλλο και λαλούν του μα τα νούμερο φορείς. Ήμουν το 26 ελάλωσαν τους. Όπως εξεντραϊκόν τον που λάλλουμε. Γιατί χρονολογούνται κάποια πράγματα. Χρονολογούνται. Είναι αποδεδειγμένα λάθος η μεταγραφή του Τεχέρο. Όχι ότι είναι άσχημος παίχτης. Ότι ήθελες κάτι καλύτερο και διαφορετικό που τον Τεχέρα. Ο άνθρωπος είναι να προσφέρει, έλαλουμε τώρα, εν το ριφκοπά στον Τεχέρα. Είναι καλός παίχτης. Μωρέ φίλε, ήθελες κάτι άλλο για. Ξέρω να διαφωνήσεις. Ας πιστέψουν και λόγω τους δικούς μας τους παίχτες, γιατί πιστεύω είναι τόσο άσχημοι όσον τους... Δηλαδή, ο Κούτσακος, όπως είναι το Απέλ τώρα, χωρίς σέντερφορ εκτός του LRB, είναι δικαιούται 20 λεπτά κάθε παιχνίδι. Δηλαδή, πόσο χειρότερα να τα κάνει, ας πούμε, που γίνος που έχουμε. Τον τράζεις, ας πούμε. Ρε φίλε, αφού πότε να βάλει γκολ. Εγώ τον τράζεις δεν καταλαβαίνω. Φίλε, είναι τόσο αγχωμένος, αφού θωρείς το... Γιατί εννοείται ρε, θέλουμε δεύτερο επιθετικό ρε παιδιά, είναι τέλος. Ναι, αλλά θέλεις δεύτερο επιθετικό που πατέχεται η θέση του ρε. Εγώ θεωρώ ότι είναι καλό παίχτου είναι ο Ντραζίτς. Για εκείνα που μπορεί να κάνει. Είναι killer. Θέλεις κάποιον πιο κοντά στο LRB που μακάρι να το δείξει πιο μετά γιατί εν όνομα, σου το δείξει ως τώρα. Δηλαδή, εν τόσο μεγάλη αποστασία. Εννοείς σε ποιότητα. Όχι. Σε στυλ. Να σου τελειώνεις φάσεις ρε ευχέρεια σκοραρίσμα. επειδή ουσιαστικά ότσα με πάει. Ναι πάει ρε φίλε, μες στις φάσεις. Αλλά με την πόρτα που έχει πρόβλημα. Ναι, έχει ρε φίλε. Κάθε μάτσο χάνει τα τέτοια, δεν μπορεί να πεις ότι... Να το χρειάζεται. Αύριο εγώ θέλω να ξεκινήσει. Θέλω να βάλει τον Μαρόκινο. Θα ήταν ενδιαφέρον να δω. Βεβαίως, ναι. Ενώ ξεκινήσει. Έφκανε το αλλαγή, ο Λόισα να ξεκινήσει Λαραμπή. Έφκανε το αλλαγή δεύτερο μικρό. Anyway. Ναι, κότσο όμως ευχαριστούμε Λεβέντη μας. Εγώ ευχαριστώ και πάμε καλά να στηρίξουμε την ομάδα μας. Έτσι είναι φίλε. Αυτά. Και όλα καλά. Λοιπόν, άντε ευχαριστούμε Λεβέντη.